Άντε πάμε καλημέρα. Άντε καλημέρα, ξαδέλφια. Άντε καλημέρα, αδέλφια. Δύο μονές προσκλήσεις, ματρουγκάντα αυτό. Και αυτό. Τελείωσε εκπομπή. Πάμε γιατί θέλει να φύγει. Φεύγω. Μου ήρθε και χαρτί από το στρατό. Και εγώ θέλω να φύγω. Κοροϊδεύει. Όχι, αλήθεια. Συγγνώμη. Μου ήρθε ειδοποιητήριο. Πήγα στο τώρα το πρωί. Πήγα στο ταχυδρομείο, το πήρα, δεν το άνοιξα. Και μπορεί να μην το ανοίξω ποτέ. Συγγνώμη, τώρα λες αλήθεια. Ναι, ρε, αλήθεια σου λέω, ναι. Ναι, αλήθεια. Μάλλον, ξέρεις τι. Πρέπει να απεγκλωβίζεσαι από τις κλήσεις. Λες, γιατί τελευταία φορά που μου ήρθε, ξέρεις τι έχω φάει, ε. Παιδιά, Μαντρουγκάντα, δύο μονές προσκλήσεις. Προσκλήσεις. FM και όνομα τεπώνυμα, Μαντρουγκάντα, αποστολή στο 54526. Αυτό τίποτα. Δεν έχουμε τι για άλλο κάτι σήμερα, τίποτα. Πάμε. Δεν είπαμε για τους. Την τελευταία φορά που μου ήρθε τέτοια αλλαγή και τα λοιπά, που μου ήρθε για άσκηση, ένα 4 πάω κάτω, με χαριστέα. Την επόμενη έφευγα. Σε θυμάμαι που έβριζες. Ωραίο ταξίδι. Λοιπόν, άντε. Σταματάμε η εκπομπή, τέλος για σήμερα. Παναγιώτης ο Σιάνος θέλει να φύγει. Ήλδον, είδον και απείλδον, όπως λέμε. Και εγώ θα φύγω πιο νωρίς. Δεν ξέρω αν μπορεί να έρθει ο Χρύσανθος. Απλά, πολύ απλά. FM κενό. Όνομα επώνυμο. Δίπλα γράφεις live ή Μαντρουγκάντα και το αποστέλεις στο 54526. Το θεωρώ προσβολή το ότι δεν έχουμε ήδη συμμετοχή, ενώ χθες το αναφέραμε δύο φορές. Δύο μονές προσκλήσεις. Μαντρουγκάντα, Παρασκευή βράδυ, στο παλατάκι του Δικεφάλου του Βορρά. Γι' αυτό το κομμάτι σε ρώτησα πριν 20 χρόνια. Το κριτήριο, ξέρετε ποιο ήταν για να πάει το live στο παλατάκι του Δικεφάλου του Βορρά? Ότι είναι μια μπάντα που, που προέρχεται από τον Ευρωπαϊκό Βορρά. Έτσι. Τόσο μα τόσο απλά. Λοιπόν, από το Stock Markets της Νορβηγίας, από τα παγωμένα δάση του Ευρωπαϊκού Βορρά, στην καρδιά της πόλης, με το λιμάνι, χωρίς πλοία, χωρίς βάρκες. Μαντρουγκάντα, από την Τρόικα, δύο μονές προσκλησούλες. Ασέβεια να μιλήσω σε αυτό το σημείο. Γλου γλου γλου, γλου γλου γλου. Μαντρουγκάντα τελείωσε. Γλου γλου γλου, γλου γλου γλου. Αυτό που λένε ήρθε και έδεσε. Γλου γλου γλουλς, γλου γλου γλουλς, γλου γλου γλουλς. Γκος, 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 γλου γλου γλου. Χαζός είναι. Γλου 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 γλου. Το κλείσανε για 7 χρόνια. Γλου γλου γλου, γλου γλου γλου, γλου γλου γλου. Νόμιζα κάτι για τον Πάο, ειλικρινά, και λέω τι έγινε με τον Πάο. Ακούτε το Μαντουγκάντα 3. Φίλε, αυτό και στην κάνει. Σωτήρι, σε τι κάνει αυτό. Στο ασανσέρ πρέπει να έχει σπρέι. Πρέπει να έχει σπρέι. Μεγάλο κομμάτι. Τον κλέψανε, το κλέψανε και μετά η Aerosmith, αυτό από τον Βαλάντι. Το λάβει ένα elevator. Ναι, ναι, ναι. Πρέπει αυτό να έχει στην τσεπούλα σπρέι και το ρίχνει εδώ, μόλι φτάνει εδώ. Γιατί να σου πω κάτι, και εγώ έβαλα σήμερα ναι, και έχω πολύ καλό. Αλλά, αμερικάνικο. Τι γίνεται. Α, ωραία λέξη, πατσουλή. Παιδιά, αν κατάλαβε κανείς σε τι αναφέρεται, ας στείλει μήνυμα, του πάρω εγώ αυτοκίνητο καινούριο. Νόμιζα κάτι έπεσε ο Πάο χθες. Λέω τι σκέφτηκε, τι σκέφτηκε. Λέω κάτι ο Πάο και έγινε παρασκηνιακά. Γιατί λέω μπάσκετ δεν έπεσε ο Πάο. Χάντμπολ δεν. Λέω, μπορεί. Το μυαλό μου πήγε σε κανένα χάντμπολ. Αυτό που είναι σίγουρο ότι μην παίζει σήμερα ποδόσφαιρο. Αλλά παίζει και την Κυριακή. Δίνουμε 3 εισιτήρια για τον αγώνα για το πάρτι της Τουμπάρας 7.30 ώρα το απόγευμα. Λοιπόν, Πάο και εναντίον Λαμίας. Να καλημερίσουμε. Και Άρης Προμηθέας. Ωραία. Να καλημερίσουμε. Είναι αυτό. Να καλημερίσουμε. Άρης Προμηθέας λέγεται. Τρία, πόσα σημεία είναι, τρία. Δύο. Ωραία. Να καλημερίσουμε τον Βασίλη, τον ευχαριστούμε. Μας ξεπαρθενιάζει SMS-ικά. Τον θεωρώ από τα ημικλασικά ονόματα σε συμμετοχή σε live. Καλημερίζουμε την Ειρήνη. Καλημερίζουμε την Ελένη. Καλημερίζουμε την Εύα. Καλημερίζουμε τον Δημήτριο. Καλημερίζουμε τον Δημήτρη. Σήμερα, αν δεν έχουμε παιδιά 100 συμμετοχές, ειλικρινά. Πολύ γυναίκα, πρέπει να κλείσει ο Λίμπερο. Ειλικρινά πρέπει να κλείσει ο Λίμπερο, το εννοώ. Καλημέρα αδέρφια και ξαδέρφια, μπατζανάκηδες και κουμπάρι, Μαντρουγκάτα κλήρωση. Εσύ φίλε, μία πρόσκληση είναι δική σου και μόνο που το γράφεις Μαντρουγκάτα. Σίγουρα είναι Ηρακλής. Σαν να είναι από την Κομωτινή, κλήρωση. Από την Κιουμουρτζίνα. Καλημερίζουμε τις φίλες και τους φίλους που μου μίλησαν στην Κομωτινή. Τα παλικάρια, άρρωστοι, ασλαμικοί. Yeah. Να είστε καλά αδέρφια. Yeah. Που με καλημέρισαν, μου μίλησαν στον πεζόδρομο της Κομωτινής. Στην πανέμορφη Κομωτινή, με τους θεϊκούς ξηρούς καρπούς, τα ονειρικά γλυκά και τα θεϊκά σουντζούκ λουκούμ. Καλημέρα στον Αντώνη. Καλημέρα στην Μαρκέλα. Καλημέρα στον Κώστα. Μαντρουγκάντα, καλημέρα στην καλή παρέα και τον φωνακλά συνοπαδό Χρύσανθο. Αδέρφια, να είστε καλά. Σήμερα πάμε για ρεκόρ, all time record. Στην Τρόικα, εδώ στο Λίμπερο της καρδιάς σας. Καλημερίζουμε και Σωτήρη Δασκαλάκη
που ένα ακόμη πρωί Τετάρτης είναι μαζί μας. Είπαμε σήμερα κανονικά, απλά παίζουμε μαντρουγκάντα, δεν βάζουμε κανένα θέμα. Δεν υπάρχει τίποτε άλλο. Τώρα, όποιος θέλει να στείλει. Για το Άρης Μαρκέλα είχαμε στο σχολείο, εγώ ήμουν στο 21, στο 14ο εκείνη τη χρονιά. Θυμάμαι μια Μαρκέλα, πολύ όμορφη. Ναι. Το σχολείο σου είχε κοπελάρες. Ένα έμεινε τώρα πλέον. Πάντα. Τώρα έμεινε μόνο το 14. Ναι. Καλά, καλά. Εσύ ήσουν 21. 21. Παναγιώτης Όρκη, το θάψε να ακούσει καλά. Πάμε. Άρης Προμηθέας. Άρης Προμηθέας. Δύο εισιτήρια. Δύο εισιτήρια, ναι. Μπάσκετ, μιλάμε για, ναι, για καλαθόσφαιρα. Ναι. Και πάω Κλαμία, Κυριακή. Τρία εισιτήρια. Ναι. Κυριακή 7.30 στο στάδιο της Τούμπας. FM κενό, όνομα επώνυμο. Δίπλα γράφεις Μαντρουγκάντα ή ΠΑΟΚ ή Άρης ή και τα τρία αν θες. Ή τα δύο από τα τρία. Αποστολή στο 54526. Εννοείται ότι το άθροισμα Άρη και ΠΑΟΚ επί 30 δεν θα πλησιάσει τους Μαντρουγκάντα. Αυτό εξυπακούεται. Όσο και αν είναι βλαχούπολη αυτή η πόλη. Να θυμίσουμε λίγο, να θυμίσουμε το story με τους Μαντρουγκάντα. Mm. Ήταν να γίνει το live στο Principal. Έγινε sold out σε μια μισή μέρα. Ακριβώς σε μια μισή μέρα στο Principal. Πήγε σε μεγάλο περίπτερο στην Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Έγινε sold out σε τρεις μέρες. Και τώρα πάει στο ιδιόκτο γήπεδο του ΠΑΟΚ. Στο κλειστό του ΠΑΟΚ. Έτσι, στο οποίο ΒΕΗ, νερά πληρώνουν διάφοροι άλλοι. Ίσως το κριτήριο λέγεται ότι είναι παλατάκι του δικεφάλου του Βόρα, επειδή η Μαντρουγκάντα είναι από τον Ευρωπαϊκό Βόρα, συνδυάστηκε κάπως έτσι το πράγμα. Σαπόρ, το πολύ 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 καλός Luke Elliot, εννοείται να πάτε νωρίς. Τι είναι αυτός? Και να σεβαστείτε λίγο το Luke Elliot, γιατί υπάρχει στη Θεσσαλονίκη, είναι αντισυναυλιακή τελείως η παιδεία, στον περισσότερο κόσμο, δεν σέβεται καθόλου το Σαπόρ. Δηλαδή είναι ό,τι χειρότερο. Θυμάμαι ότι στην αποθήκη του Μήλου, σε live των. Πες που σου αρέσουν και εσένα, οι Αμερικανοί. Σου αρέσουν και εσένα πάρα Αμερικάνοι, πολύ. Αμερικανοί. Μαζί το αντρόγινο και η τύπισσα μαζί. δεν υπάρχει τώρα αυτό. Που είχαν βγάλει και το album με τους Μήλος All Stars. Δεν είναι δυνατόν τώρα. Τους καράγους στάρεις και εσύ. Έχει 2-3 κομμάτια που είσαι κολλημένος. Εντάξει, τέλος πάντων, δεν θυμάμαι. Ναι. Είχαν παίξει support. Είχε παίξει support ο Αντώνης Λιβιαράτος με όλη την μπάντα του. Φανταστική, υπέροχη μπάντα, υπέροχος Αντώνης Διβιαράτος, τότε πήγε Hitchhike. Και οι 9 στους 10 ναι, κάνανε κουτσομπολιά. Λέγανε τι, που ήπιανε καφέ. Πού αγόρασε η άλλη το καινούριο σύνολό της. Τι θα φορέσει στο γάμο του. Είχαν γυρισμένη την πλάτη. Δεν είναι ωραίο αυτό. Πραγματικά είχα συγχαθεί τον εαυτό μου. Και τους άλλους αγαπάς τη μουσική. Άκουσα τους. Ναι, είχα συγχαθεί τον εαυτό μου με αποκορύφωμα όταν είπε πάμε τώρα στο τελευταίο μας κομμάτι. Και χειροκρότησαν αποθεωτικά. Σου λέει, άντε, πάρε το δρόμο. Παναγιώτη, ειλικρινά ήθελα να φύγω. Σου το είχα αναφέρει την επόμενη μέρα. Ναι. Σου το είχα αναφέρει την επόμενη μέρα. Εσύ τώρα δεν υπάρχει αυτό το ότι κόλλησα με αυτούς. Με τους walkabouts, άντε ρε. Α! Με walkabouts, άντε. Ας το καλό. Ας το καλό. Μ' αρέσουν τα κομμάτια εμένα. Κρίσαν Κάρλα. Και σου αρέσει και πολύ ένα από Κρίσαν Κάρλα, ναι. Κρίσαν Κάρλα. Καλημέρα, ωραία, στην άσε καλά. Μαντρουγκάδα για την. Γιατί σαν αλήθεια, μαντρουγκάντα. Και είναι μαντρουγκάντα. Ποια είναι η προέλευση της χώρας, ποια είναι τις λέξεις, ποια είναι η εθνική προέλευση και αν γνωρίζετε, αν γνωρίζει κάποιος, τι σημαίνει μαντρουγκάδα. Τι σημαίνει μαντρουγκάδα. Είναι Νορβηγή, έτσι. Αν γνωρίζει κάποιος. Μάρια, αυτό που ακούμε είναι καμιά 20ετία πριν το κομμάτι. Λοιπόν. Ποια είναι αυτά τα δύο που μου αρέσουν. Γιατί εγώ το θυμάμαι, αλλά δεν κάπου σε ρώτησα. Ποιο είναι αυτό και μου λε Μαντρουγκάντα είναι πριν 20 χρόνια είναι. Είναι. Τουλάχιστον. Είναι 1999. 99. Είναι από την αλμπουμάρα, για μένα ξεπέραστό του, Industrial Silence. Ναι. Το πρώτο άλμπουμ αυτό. Ναι. Το οποίο δεν το ξεπέρασαν για μένα ποτέ. Ναι. Και τα άλλα 4 είναι ωραία, αλλά αυτό δεν το ξεπέρασαν ποτέ και φυσικά δεν θα το ξεπεράσουν. Μάλιστα. Γιατί αν το ξεπεράσουν αυτό. Θα μιλάμε ότι θα σταματήσει η γη. Δεν τίθε θέμα. Ωραία. Ρούμπεν, καλημέρα. Στέλνουν σήμερα τι ξένοι βλέπω, Ελληνοαρμένιους βλέπω, Ελληνοαμερικανούς βλέπω. Νομίζω ότι διστακτική που αξιδίζει και οι Αριανοί, πώς θα στείλουν ο πρώτος που θα στείλω για πάω και Άρη, ρε φίλε. Ναι, ναι. Εννοείται δεν έχουμε καμία συμμετοχή για Άρη και πάω. Και είναι και λογικό. Έτσι. Για μένα η Μαντρουγκάντα είναι κάτι σαν τον Τζον Νέσμπο του εναλλακτικού ροκ. Και γιατί ρε Μάρη 20 χρόνια βγάλα μόνο 5 δίσκους. Καταρχάς διαλύθηκαν το. Περίμενε, διαλύθηκαν το 8. Ναι. Έτσι.
Το 8 διαλύθηκαν. Ναι. Μετά κάνει ο Σίβερ Χόγεμ σόλο καριέρα. Βγάζει ωραία. Δηλαδή Νορβηγός πλιάτσικας. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Και επανασυνδέθηκαν. Ναι. Τέλη 17, αρχές 18. Πιξ Λαξ. Αυτό. Καλά, δεν είναι αυτό. Οι άλλοι έχουν κάνει 30 reunion, ρε φίλοι. Καμία σχέση αυτή. Καμία σχέση έτσι. Όποιος συμφωνεί με το χαρακτηρισμό μου μπορεί να το κάνει. Αν διαφωνεί, για μένα είναι ο Ιματουργάντα, ο Τζο Νέσμπο τη εναλλακτική ροκ. Συμφωνεί, διαφωνεί, FM και ενώ μηνυματάκι, αποστολή στο 54-526. Καλημέρα, Μάκη. Καλημέρα, Γιώργο. Να είστε καλά. Εννοείται, όλοι αυτοί αντικαλημερίζουμε και ακόμα αυτού που δεν προλαβαίνουν, απλά οδηγάν και, ή είναι στη δουλειά του και δεν μπορούν, ζορίζονται. Είναι, καλημερίζουμε ιδιαιτέρω αυτέ και αυτού που μα ακούνε σε σωφρονιστικά ιδρύματα. Καλημερίζουμε το που λένε, πώ είναι αριστερή εκπομπή, Ρεσί Σωτήρη, την είχαμε φέρει εδώ πέρα. Και την είχε βγάλει και ο Ζαγόρας, έβγαινε στο Ζαγόρα. Είχε έρθει κιόλας. Και την είχα φέρει εγώ εκπομπή εδώ πέρα μόνος μου. Δήμητρα, όχι. Όχι, ρε, Ειρήνη, κοπέλα, όχι. Ζωή. Έλα τώρα, κόλλησα. Έλσα. Έλα Ιωάννα. Τώρα. Χαρά. Όχι. Φωτεινή. Πετρούλα. Αχ, θα σου πω τώρα. Θα σου πω, θα τι λέει τον καιρό. Χριστίνα. Χριστίνα, καλημέρα, Χριστίνα. Κλασικό Ηρακλειδέας. Κλασικό Παοξάκη, ρε φίλε. Δεν το λέω. Αριανός. Sorry, Αριανός. Τι έχει. Ολυμπιακός. Πάλι καλό, sorry. Ο άνθρωπος έπρεπε. Ρε φίλε, έλα μέσα, τι είσαι. Παναθηναϊκός. Α, τι είναι το παιδί, ρε εσύ. Αντρουγκάντα, τι λέει. Μακρόν. Ναι. Είναι Μακρόν. Ναι. Με τη γυναίκα την. Γάλλος. Ναι. Ο Παύλος ο Αριανός, σε. Ο Παοξής. Πες Παοξής. Ποιος λέει σωτήρι ο άνθρωπος. Ο Μοντελιστής. Αρρώστια μου εσύ είσαι. Φίλε, έχω λίγο μπερδευτεί. Τα F4 επιχειρούν ακόμη, επιχειρούν, ναι. Επιχειρούν. Φίλε, ξέρεις ποια θεωρώ αποφράδα μέρα στη ζωή μου. Όταν σταμάτησε η πολεμική αεροπορία, τα Α7. Χαμένε τώρα, δεν θέλω να τα βλέπω μπροστά μου, ρε φίλε. Μαζί με το χαρτί από το στρατό και εγώ με τα λύσουμε. Έχω φτιάξει Α7 του Αμερικανικού πολεμικού ναυτικού. Αυτά είναι κόλλες, όχι Α4 είναι. Το λευκό, σε παραδέχομαι. Έχω απέναντί μου, έχουμε απέναντί μας Παύλο, ο παδό του ΠΑΟΚ, πλαστικομοντελιστή. Μπράβο, ναι. Συνεχίζεις ακόμη! Συνεχίζει, αφού σταυροπόδι κιόλας. Απρίλιο, Μάιο είναι στο σταυροπόδι. Πάω παίρνει πρωτάθλημα με 7 βαθμούς διαφορά, 10, κατάλαβες. Μία ερώτηση. Πες μου. Έλα, έλα μέσα. Πού έχουν απομείνει. Έλα μέσα, έλα μέσα. Έλα μέσα. Στέκεσαι εκεί. Έλα, πλαστικό. Πώς το είπαμε. Έλα μέσα. Έλα, Παύλο, έλα μέσα. Έλα, γόρι μου, καλημέρα. Πολ Πελμοντό. Έλα μέσα. Έλα μέσα. Φοράς και κράνος, μπράβο. Ερώτηση. Πες μου ένα-δύο μαγαζιά που έχουν απομείνει. Δύο είναι. Ποια είναι. Έλα εδώ κοντά, έλα εδώ κοντά. Στην Αβαρίνου ποιο είναι, ρε, πού. Ναι, στη Λιανού Γονατά 1, ναι. Το Υπογειάκι. Α, το Υπογειάκι, ναι, ναι. Το Ρωμάκι που βγαίνει στην πλατεία αποδρομή. Α, έχει, η παλιά έχει εκεί ένα κόκκινο λαμπάκι, είχα μπει. Και το άλλο. Στην Εθνική Αντιστάσεως, πριν το Φοίνικα το νοσοκομείο κατεβαίνοντας. Ναι, εκεί που είναι το Everest. Τι λες, ρε φίλε, Εθνικής Αντιστάσεως. Κάτω από το... Πλαίσιο. Από το πλαίσιο. Μπράβο. Κάτω από το πλαίσιο, από εκείνη τη μεριά, προς το Φοίνικα. Πιο κάτω από το πλαίσιο εννοείς προς την πόλη έξω βγαίνοντας. Ναι. Όχι προς την πόλη μέσα. Προς τα μέσα, προς τα έξω. Προς τα έξω. Τι λες, ρε φίλε, μόνο για πλαστικομοντελιστές. Yeah. Γιατί πάει, κλείσαν όλα εκείνα που έπαιρνα εγώ τα παντούτα, δεν υπάρχουν. Κλείσαν τα πάντα όλα. Yeah. Στη ΣΤΟΑ μέσα αυτά, ναι, με το ίντερνετ yeah, τώρα. Καλά, δεν ασχολούμαι, δεν κάνω πλέον. Δεν αντέχω. Δεν αντέχω. Παύλο Παλικάρι μου, να είσαι καλά. Σε ευχαριστούμε, καλά να περνά. Υπέροχος άνθρωπος, χαμογελαστός, πολύ ωραίος. Πώς να μην είναι, πάω ξάκινε, ρε φίλε. Μπράβο, ρε Παύλο. Και τρελές μουσικές γνώσεις για τον Billy Idol και αυτά. Σε παρα... Είσαι αυτό που λατρεύω. Είναι, το... τα πάω και έτσι παντού. Είμαστε. Έτσι είμαστε. Πρέπει πατάς να αλλάξει ομάδα. Καιρό να αλλάξει ομάδα. Ναι. Πες μου δύο αγαπημένα συγκροτήματα για να φύγει. Δύο αγαπημένα συγκροτήματα για να φύγει. Ή καλλιτέχνε, ό,τι θε. Μου μόνο. Άντε. Φίλε με τρελαίνει. Τρελαίνει. Θεοί και μέτεωρ. Σε παραδέχομαι. Έχουμε τέτοιου τσουλουφάδε, του ξέρω. Αριανού Παοξίδε, Ηρακλειδή πάρα πολλού. Από τα μετέωρα είναι αυτή. Εντάξει, Ροκαμπίλη. Ροκαμπίλη άρρωστο με εννοείται. Ροκαμπίλη. Με συγκινείς. Μέτεωρος δεν φίλε και Stray Cats. Υποκλίνομαι. Γεια σου, Πολ Γιγαντά. Ωραία, Γιγαντά. Τι ωραίο που είσαι. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Ναι, αύριο, ναι, κανονικά, ναι. Μετά το σημερινό 2-0. Εδώ να πω κάτι. Ναι. Αν ερχόταν, λέγαμε. Ναι. Α, λέω, αν ξαναγινόταν οι Stray Cats και ερχόταν στην πόλη μας, ναι. Πόσα άτομα θα πηγαίναμε. Αμφιβάλλω αν πηγαίναμε 200. Αμφιβάλλω. Μπράβο, ρε Παύλο, με συγκίνησες. Stray Cats και Μέτεωρος. Μπαντάρες. Αλητία, βρωμιά. Μπαντάρες. Ουδε μία σχέση με Μαντρουγκάδα, ευτυχώς. Για ασφάλεια υγεία στο Μαργαριτόπουλο. Νιώστε σίγουροι για την περίθαλψη της οικογένειάς σας με ασφαλιστικά πακέτα από 170 ευρώ το χρόνο το άτομο. Συμπεριλαμβάνονται αμοιβίες γιατρών, εξετάσεις, φάρμακα, επεμβάσεις και το καλύτερο απ' όλα. Αχ,
Nurse. Αποκλειστική νοσοκόμα. Πληροφορίες στο margaritopoulos.com και στο νέο τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-911-701. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο break, Σωτήρη. Πάμε στο πρώτο break, να ετοιμάσω κανένα τοστάκι και εγώ και θα μπούμε με άλλο κομμάτι, super hit και πολύ αγαπημένο του Παπαδόπουλα. Να δώσω και διάλογο πριν. Δύο μονές, δώσε. Ναι. Δύο μονές για Μαντρουγάδα. Παρασκευή είναι το live. Αύριο θα δίνουμε για θέατρο στο Κολοσσέον Φεγγί της Παραστασάρα. Απόψε η πρεμιέρα. Πάει για sold out. Όσοι προλάβετε, με θεό Δημήτρη Καταληφό και η μύθεα Λουκία Μιχαλοπούλου και τον νεαρό Μιχάλη Πανάδη. Δεν χάνετε η παράσταση με τίποτα. Θα δίνουμε αύριο για αύριο για το Φεγγίτη. Έτσι. Αριστούργημα πραγματικό σε σκηνοθεσία του Κωνσταντίνου Μαρκουλάκη, του David Hare. Και δίνουμε και τρία εισιτήρια. Πάω Κλαμία την Κυριακή. Άρης Προμηθέας για τον μπάσκετ, δύο εισιτηριάκια. Δεν ξέρω καν πότε είναι. Εσείς που διαφέρετε, λογικά, λογικά Σάββατο. FM κενό, ονοματεπώνυμο, το σχετικό τα σχετικά αποστολή στο 54526. 54526. Μαζί μας αυτή την ώρα έχουμε και την Dialog. Αν ψάχνεις δουλειά σε Θεσσαλονίκη, Κατερίνη, Ιβέρια, κοντά δηλαδή, προσφέρουμε τουλάχιστον 1100 ευρώ εισόδημα, επιπλέον προνόμια, πληρωμένες διακοπές, holidays, ρεπό σε αργίες, μοντέρνο χώρο εργασίας και ευχάριστο κλίμα και 3 weeks, στα γαλλικά ναι, 3 weeks, 3 εβδομάδες, εκπαίδευση πληρωμένη. Περισσότερα στο dialog.gr. Να ευχηθούμε περαστικά στην φίλη μας την Γεωργία, η οποία είχε βαρύ τραυματισμό. Λίγο πέφτεις τώρα στα μάτια μου, λίγο πέφτεις. Λίγο, τώρα μια ένα πόντο έπεσε. Η οποία ήταν τραυματισμένη στη γάμπα και τραυματίστηκε και στον αστράγαλο. Όποιος προσφέρεται να τα φιλήσει για να γιάνει, η φίλη μας η Γεωργία, ας επικοινωνήσει με την εκπομπή. Μπι. Μεγάλη μας χαρά. Πρέπει να έχουμε καμιά 20 ονόματα που τα βλέπω πρώτη φορά στην εκπομπή. Πραγματικά. Μπορεί και παραπάνω. Τα βλέπω πρώτη φορά. Δεν τα έχω ξαναδεί ποτέ. Ποτέ. Μα ποτέ. Δεν έχει στείλει μόνο ο Σωτήρης ο Δασκαλάκης να έχει στείλει. Όλοι οι άλλοι έχετε στείλει. Εννοείται 0 συμμετοχές για Άρη, 0 για ΠΑΟΚ, ξύλο για τους Μαντρουγκάντα. Επαναλαμβάνουμε 3 εισιτήρια για το ΠΑΟΚ Λαμία. 2 εισιτήρια για το Άρης Προμηθέας, λατρεμένος Προμηθέας. Λατρεμένος Προμηθέας. Ράνε γκάν μπάσκετ πέτος. 2 εισιτήρια για το Άρης Προμηθέας και 2 προσκλησούλες, μονές έτσι, το τονίζω, μονές. Μην πάει κανείς και πει είναι διπλές και χαζά και είπε έλεγε ο Σλαμάς τέτοια. Γιατί έχουν ακουστεί κάτι τέτοια. Ότι το έλεγα εγώ και δεν το έχω πει ποτέ αυτό. 2 μονές για Μαντρουγκάντα. FM κενό, ονοματεπώνυμο. Το σχετικό ή τα σχετικά για συμμετοχή στην κλήρωση αποστολή στο 54526. 54526. Επειδή μου κάνει παράπονα ο Πέτρος ο United ότι δεν λέτε το νούμερο τηλεφωνικό και θέλουμε να πάρουμε, δεν το λέμε συχνά. Τέλος πάντων, να το πούμε για όταν ανοίξουμε μετά τις 11 και 5. Μετά τις 11 και 5, 2310 287 888. Επαναλαμβάνω, 287 888. Λοιπόν, Σωτήρη, αν το έχεις έτοιμο, πες μας αυτό που θέλεις εσύ, που σου αρέσει, μισό λεπτό λιγάκι. Κλείσε, πάμε λίγο χωρίς χαλί. Πάμε χωρίς χαλί λιγάκι. Ο ΠΑΟΚ σήμερα πάει για πολύ μεγάλη νίκη, ξεκάθαρα, γιατί πάρα πολύ απλά είναι εκτός αποστολής ο Μέση των Γιαννιτσών και ο Ολιβέιρα. Άρα πάει για μεγάλη νίκη, τέλος. Μπράβο τον Λουτσέσκου, εισακούστηκα, επιτέλους. Έχει μείνει να τον υποστηρίζει ένας. Όλο τυχαία συντοπίτης του. Ένας, βγαίνει στο Ζαγόρα. Ένας. Γιατί έχει με τον Γιώργο, ρε, τι πρόβλημα έχει. Ένας, όλο τυχαία. Δεν έχουμε τον Γιώργο. Όχι τον Ζαγόρα, τον άλλο. Νίκος. Α, Νίκος, συγγνώμη. Ο Νίκος. Ποιο Γιώργο. Γιώργο, ποιο. Τον Νίκο. Ο Νίκος. Χαρά είναι ο Νικόλης. Που είναι το Γιαννιτσά. Αυτός. Μόνο αυτός έχει μείνει να τον υπερασπίζεται. Όλοι οι άλλοι πλέον το έχουν πάρει χαμπάρι. Α, ανάβει το παιδί μια λαμπάδα στο Γιώργο το Δόνι που του δώσε το 10. Κάθε πρωί μια λαμπάδα. Να λέει Γιώργο Δόνι, μια λαμπάδα μεγάλη. Σε όλη τη δουλειά του Γιώργου. Σέρτζι Ολιβέρα, Δημήτρη Πέλκα εκτό αποστολή. ΠΑΟΚ 1926. Αστήρ τριπλό 31. Σήμερα στι 7. Α πούμε. 7, 9 και μισή. ΑΕΚ 1924, Λαμία 1964, είναι 67 η Λαμία, 67 από τα δύο, και μια απορία. Το 69 πάντως είναι Σαμπτόρια. Με ένα εισιτήριο πηγαίνεις, πηγαίνεις και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ, στην ΑΕΚ. Μια απορία. Τι. Καλό, ωραίο, πολύ καλό αυτό. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Αν πάει ΑΕΚ τέτοιο. ΑΕΚ Μπάμπεργκ. Ναι. Όχι, πάρε με το, πας και ένα δύο. Η ΚΑΕ με την ΠΑΕ συνονοήθηκαν. Τι ώρα είναι το μπάσκετ. Και πας και τα δύο. Προλαβαίνεις, 7.30, 7.30. Πού το ξέρεις. Προλαβαίνεις, άνετα. Και αν έχει δύο παρατάσεις. Πας και φεύγεις. Καλά. Πας και φεύγεις. Μία απορία. Κοίτα. Μία απορία. Sorry, I'm late. I didn't want to come. When you see her, you always come.
007, Παοκτσάκη. Έλα, έλα. Σήμερα με Ελένη Μπούντου πιστεύω ότι θα κλείσεις. Έχει αδυνατήσει τρομακτικά. Μήπως θέλεις να χρησιμοποιήσεις άλλο ρήμα. Είναι ντυμένη σε total black με πολύ minimal ύφος, πάρα πολύ minimal. Και φουστίτσα σκιστή. Α, δεν είναι σκιστή, δεν είναι σκίσιμο. Ωραία. 007, καβάλα τα άλογο και έλα. Και φυσικά Adidas Superstar. Αυτά έχουν γίνει λίγο σούπα βέβαια τα τελευταία 3 χρόνια. Εντάξει, αμέσως με τριάσει την κατάσταση. Το μαλλί της είναι Avril Lavigne, εποχή skater boy. Ναι, αλλά με κορδέλα. Και τη φοράει με στέκα. Αυτά είναι. Με προκαλείς. Ξέρω τι θα κάνω σήμερα το βράδυ πριν κοιμηθώ. Χαρτοπετσετούλα. Νομίζω ο Δασκαλάκης το εκτιμάει αυτό που είπα τώρα. Το εκτιμάς. Αύλαν. Αύλαν αυτόνομος. Ξέρω τι θα κάνω απόψε. Αυτόνομος Αύλαν 10. Λίγο πριν κοιμηθώ. Εντάξει. Λοιπόν. Αυτός για τέτοια να ξέρει να φέρει. Αν πάνε μία απορία. Αν πάνε. Πού πάνε όλοι. Ναι. Πού είναι εντάξει με το σιωτήρι, πάω στο μπάσκετ. Ναι. Όλοι οι αξίδες. Τι θα γίνει ρε παιδιά. Έλατε. Καλό, πολύ ωραία ιδέα. Δεν έχει πολύ κόσμο. Εντάξει. Αφού πάνε χιλιά άτομα. Πού? Στο μπάσκετ της ΑΕΚ. Στο μπάσκετ της ΑΕΚ. Ούτε 500 μάλλον. Με τον ΠΑΟΚ πόσο είχε, ξέρεις. 2000. Τώρα σήμερα. Τι είχε? 3. Τι είχε? Πόσο? 11. Ναι, 25 μην είχε. Με τον ΠΑΟΚ στο ευρωπαϊκό είχε 11.000. Το άκασε παραπλανή η εικόνα, νομίζω σήμερα... δεν έχει κόσμο. Μπράβο. Επειδή είναι Παναγιώτη, μεγάλο. Σήμερα ανοίγει και το πάνω διάζωμα για πρώτη φορά. Ναι. Το πάνω διάζωμα, άκου λίγο. Αν πάνε όλοι. Πείτε μου, με εξήγητο, μου το είπε για εξή. Λέει και εγώ το σκέφτηκα αυτό. Άλεξε ο παλιό, το μάτι δεν πάει παράταση. Άλεξε με 5 πόντου υπέρ τη ΑΕΚ πάει παράταση. Αφού σου λέει. Αφού σου λέει. Με το εισιτήριο το έχω. Α πάω, ένα ημίχρονο. Πάω, δεν είναι ημίχρονο, παιδί μου. Έχω το παιδί μου μαζί. Πάω. Αφού μπράβο. Μπράβο την ΚΑΕ, μπράβο την ΠΑΕ. Πάω να δω. Και εγώ θα πήγαινα, αν ήμουν εξή. Ή να πάω σήμερα στο ποδόσφαιρο. Ναι. Πάω εδώ και 10 λεπτά μπάσκετ, έτσι για το γούστο. Άντε, τι θα γίνει. Απορία, έτσι. Λέμε. Το Final Four είναι στην Πολώνια. Λέμε. Λοιπόν. Σωτήρη, το έχει βάλει το κομμάτι παλικάρι μου. Άντε, ωραία. Το κομμάτι που ζήτησε που το βαρύ στο Παναγιώτη και σε πολλού άλλου. Στου μπεταράδε. Στου μπεταράδε. Μπεταράδε.gr, ναι. Τα παιδιά εκεί. Ναι, του καλημερίζω. Τα οποία κάνουν πάρα πολύ ωραία. Ναι. Ωραίο το κομμάτι, του αρέσει πάρα πολύ. Του αρέσει, είναι τέτοια κούνσα και εσένα. Ναι. Λοιπόν, κομμάτι, και πιστεύω ότι πρέπει να είσαι ο επόμενο καλεσμένο. Αυτή την πρόταση έκανα. Καλεσμένος... Έχω πει ήμουνου για σένα, σλαμά. Πού? Κάνουν διαδικτυακή. Διαδικτυακή και τα λοιπά. Εντάξει, μιλάει, έχουν πάρα πολύ κόσμο. Ναι, με 20 ευρώ πάω. Τι? Με 20 ευρώ πηγαίνω. Νομίζω ότι τα ωφέλη που θα αποκτήσεις μετά θα είναι πολλαπλά. Αυτή. Τι? Αυτή. Ακόμα περισσότερο. Τεράστια. Μπράβο. Γι' αυτό σου έκανα. Γι' αυτό είπα, σου έκανα διαφήμιση. Σε λατρεύω. Είπα Σλαμής, είπα Γαραπτόπουλο, Πετρουλάκη. Έχω πει όρια. Αυτά που λέμε εδώ απ' έξω έχω πει. Σε λατρεύω. Γιατί είναι διαδίκτυο. Σε παραδέχομαι. Να ξέρεις. Αθηναίοι είναι αυτοί. Όχι, εδώ θα σα πω. Από εδώ τα παιδιά ανέρεσε. Άντε, το κόλλησαν. Ναι. Τρεις είναι δηλαδή. Έλα ρε, τον ένα τον ξέρω. Πώς δύο. Το Σταύρο είχαν πριν από λίγο καιρό που βγήκε και μίλησε. Τον Κόλκα. Και είχα τα διπλάσια like. Τον Κόλκα. Διπλάσια like. Τον Κόλκα είχαν. Α, να πάω κι εγώ. Σίγουρα δύο, όχι τρεις, δεν είναι τρεις. Και τρεις και τέσσερις. Επειδή είπε Πετρουλάκη 33-33 αυτό. Ο Πετρουλάκης, φίλε, δεν τι σχέση έχει. Εγώ αναφέρθηκα στο δικό μας. Δώσε τώρα για να ημνήσω εγώ τον Τσαλτίδη. Με ύμνησε αυτός, να ημνήσω εγώ. Πάμε λίγο μια μουσική ανάσα. Μπράβο, είπα να ξέρεις όλα. Ό,τι λέμε από εδώ απ' έξω, αυτά είπα. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Γιανακόπουλο. Ραπτόπουλο. Α, Ραπτόπουλο, sorry. Καραπαπά, πάω και τα λοιπά. Ιβάν, Γιωργάκη. Καρυπίδη, Σαουρίδη. Λοιπόν, το είχα βασικό θέμα για σήμερα. Προσοχή Παναγιώτη, γιατί το φωτάκι κάνει νούμερα. Μην κρεμαστούμε, να ξέρει και εσύ, Χρυσάνθε. Ο Παναγιώτη ξέρει από τα κόκκινα φωτάκια. Φώτη, καλημέρα, να είσαι καλά. Ιωάννη, καλημέρα, να είσαι καλά. Καλημέρα, ρε Δελαπόρτα του Λίμπερο. Αυτό είναι που λένε ότι όσο γερνά. Αυτό είναι που λένε ότι όσο γερνά, γίνεσαι πάλι έφηβο. Για μένα αυτό. Τσ' άρεσε. Αν το να με λε Δελαπόρτα είναι τιμή. Με τιμά. Ζηλεύω το αρχείο του, αυτά που έχει ζήσει, τις γνώσεις του. Αυτός είναι ο Δελαπόρτας. Και εγώ τα έχω ζήσει κάποια. Και ο Παναγιώτης Βουγιουκλάκη. Ναι. Δελαπόρτα του Λίμπερο, ωραίο. Με τιμάς, με τιμάς. Λοιπόν. Ναι, αλλά ο Δελαπόρτας ήταν μονίμως κομπάρσος, φίλε. Δείχνω στα παιδιά το φίλο μου για Δευτέρα πρωί. Ούτε καν κομπάρσος. Για Δευτέρα πρωί. Δευτέρα που μας πέρασε, 1η Απρίλη. Ναι, ναι, ναι. Τι θέμα έχω εδώ, Παναγιώτη, τι γράφω εδώ. Αλγκοφρέν. Όχι, αυτό είναι. Μην χάνουμε χρόνο. Νικολάς, Νικολιάς Πας Γιάννηνα. Το βλέπει και ο Χρύσανθος. Νικολιάς Πας Γιάννηνα. Ναι. Φυσικά με τη Λέλαπα ΠΑΟΚ. Συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι. Εδώ γράφεις Νικολιάς Πας Γιάννηνα. Έχεις δει ότι το κατάλαβες. Φυσικά με τη Λέλαπα ΠΑΟΚ και Άρη. Δεν κάναμε καμία αναφορά. Ορνηθοσκαλίσματα. Στο πιο όμορφο γκολ που επιτεύχθηκε φέτος στο ελληνικό πρωτάθλημα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Σήμερα, χθες μάλλον, το κάνει θέμα ο Γιώργος Οχελάκης. Και λέει ακριβώς αυτό.
Δεν θα διαβάσω όλο το άρθρο του, προς Θεού. Που είναι πολύ μικρό, δεν είναι τίποτα. 1,5 λεπτό να το διαβάσω. Strange color blue. Απλά έχει τίτλο «Ο φαρμακοποιός που πότισε φαρμάκι τον Λεβαδιακό». Αλέξανδρο Νικολιά, τον υμνώ εδώ και χρόνια, φανταστικό παιδί και παικτούρα. Κάτσε εσύ με τον Μπέλκα. Κάτσε, μιλά για τον Μπέλκα, δεν σχολιάζω. Βάλε με τον Όφινα Ζωτής. Και λέει ο Νικολιάς, λέει ο Σελάκης, ο Νικολιάς που έχει φέτος κερδίσει εμπιστοσύνη του Γιάννη Πετράκη κτλ. Πέτυχε γκολ που το θυμάται σε όλη του την καριέρα. Και θα μνημονεύεται για χρόνια από όλους τους Γιαννιώτες φιλάθλους. Ίσως επειδή το έβαλε ο Νικολιάς και όχι ο Βιερίνια ή ο Φορτούνης, να μην βρεθεί χώρος στα αθλητικά μίντια για να γραφτούν φιλόφρονες λόγοι και αποθεωτικοί χαρακτηρισμοί. Μπράβο ρε Γιώργο. Μπράβο. Αν το σε βάλει αυτό ο Φορτούνης ή ο Βιερίνια ή ο Μάνταλος, παίζει να το βλέπαμε, ας πούμε, Κυριακή βράδυ, ναι, 80 φορές. Έτσι, το είδαμε μόνο τρεις. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Τι να κάνουμε. Το είδαμε μόνο τρεις. Και ο Αλέξανδρος... Μάνος έχει βάλει γκολάρα μετά. Σαν του Μάνου, γκολάρα, τεράστιο γκολ. Τεράστιο γκολ, αλλά τέτοια έχουν βάλει πολλοί. Και εγώ έχω βάλει. Γιατί είναι εκπληκτικό το γκολ. Θα σου πω γιατί. Η ομάδα του θέλει. Τα βάζω όλα μέσα. Άκουσε μετά, τα γράφει ο Χελάκης, τα έχω πει και εγώ. Άσε την γράφει. Από δευτέρα πρωί. Πες μας. Είναι 0-0. Είναι 0-0. Ο ΠΑΣ θέλει οπωσδήποτε νίκη. Βγαίνει μπροστά από παίζει το λάθος. Με 10 από το 50. Μπράβο. Βγαίνει μπροστά από το λάθος που κάνει ο Αντελιέχου, ο Αντιλεού. Ο αυτός που δικαιώνει δηλαδή τον Κόλκα και όσα λέει για τους μαύρους αμυντικούς. Ο Αντιλεού κάνει τραγικό λάθος. Βγαίνει ωραίο ο Νικολιάς μόνος του. Ο γκολκίπερ του Λεβαδιακού βγαίνει πάρα πολύ γρήγορα πάνω του. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι αυτή η φάση του γκολ. Όταν το βλέπω πρώτη φορά, λέω δεν είναι τον γκολ, αυτό αποκλείεται. Έχει βγει γρήγορα πάνω του ως ελληνική εκδοσή του Μάνουελ Νόιερ. Τον έχει κλείσει. Και ο Νικολιάς. Και ο Νικολιάς την σκάβει με το παιχνίδι στο 0-0, χωρίς σκορ εκείνη τη στιγμή, την σκάβει πάνω στην κίνηση με την μπάλα να κυλάει. Γι' αυτό είναι εκπληκτικό το γκολ. Δεν υπάρχει γιατί αυτό. Η μπάλα κυλάει. Το νερό που κυλάει. Και είναι η κρισιμότητα. Το ότι σκέφτεται τόσο απλά ποδοσφαιρικά σε μια τόσο σημαντική φάση που κρίνει κατηγορία. Μπράβο Νικολιά. Το γκολ το βάζει χθες ο Γκρισμάν. 1-0, 2-0. Το ίδιο. Διχειρώνα. Κάνει το 1-0. Με τη Χιρόνα. Μπράβο, Παναγιώτη. Εκτός για το δεύτερο. Δεν μαζιάζει. Εντός. Ναι. Και διαβάζω και αυτό μόνο. Ο Αλέξανδρος Νικολιάς είναι αξιοσημείωτη περίπτωση επαγγελματία ποδοσφαιριστή. Κάνει καριέρα ενώ φυτά στη φαρμακευτική σχολή του Πανεπιστημίου της Πάτρας. Άντε. Σοβαρά. Δεν είσαι δίπλα μου. Το έχω πει 15 φορές για το παιδί. Δεν το θυμάμαι. Αλλά έχουμε αποκλειστικότητα όμως. Δεν θυμάσαι από τώρα. Πριν 10 μέρες δεν είσαι εδώ πέρα. Που λέει ο Τσαλτίδης, όχι, την έχει παρατήσει, είσαι βλάκας. Θα ασχοληθεί μετά. Άρα ο Σχελάκης είναι βλάκας. Και συνεχίζει ο κύριος Σχελάκης, είναι ένας επιστήμονας, είναι ένας επιστήμονας που δεν βάζει σε δεύτερη μοίρα τις σπουδές του για χάρη του ποδοσφαίρου. Επιχειρεί να το συνδυάσει. Το σταματάω εδώ. Ναι. Καταπληκτικό. Εδώ είναι αυτό. Ναι. Όχι, δεν το έχω, Ρε φίλε, εδώ αγελούσαμε λίγο. Δεν γελάμε καθόλου με αυτά. Και επίσης. Στην πίσω σελίδα. Για ΠΑΟΚ λέει. Πανέμορφο άρθρο. Άντε. Με τίτλο «Πώς να μην το πάρει ο ΠΑΟΚ αίτητος». Άρε Καρπεντόπουλε, γίγαντα. Έτσι. Άρε γίγαντα. Υπέροχο άρθρο. Διαβάστε το. Ναι. Τι αναλύει και τι σκαλίζει ο άνθρωπος. Πες μου δύο σημειάκια έτσι. Για να τεκμηριώσει. Ναι. Και με χιούμορ πάντα εννοείται. Πάντα, έτσι. Κάτι, όταν το άρθρο δεν υπάρχει. Πώς να μην το πάρει ο ΠΑΟΚ αίτητος. Είναι ο τίτλος του άρθρου. Ναι. Το Αντώνη Καρπεντόπουλο εννοείται είναι περιττό αυτό που είπα. Λοιπόν, διαβάζω μόνο ένα πολύ πολύ μικρό σημείο, γιατί αυτό για να το διαβάσω θέλει 5-6 λεπτά περίπου. Ναι. Λέει για τις άλλες ομάδες. Ναι. Και λέει, ο Πανιώνιος έχει πετύχει όλα και όλα 22 γκολ. Λέει για το πόσο φτωχό είναι σε γκολ το ελληνικό πρωτάθλημα φέτος. Και μπορεί να πωλήσει τον φόρτου τον Ντουρμισάη στον Ολυμπιακό. Το πιάνετε. Είναι απίστευτο. Όλα μαζί έχει βάλει 22 γκολ. Και ο Ολυμπιακός είναι έτοιμος να πάρει τον Ντουρμισάη, έτσι. Διόλο πιθανό και η Άγια δεν φέρνει και ο Πάοκ. Μπορεί να τον πάρει και ο Πάοκ. Διόλο πιθανό. Ο Αστέρας Τρίπολης. Ο Άρης πάντως που τον βάλανε να ενδιαφέρεται για τον Ντουρμισάη δεν ενδιαφέρεται. Να σου το κάνω εγώ σε απλά, να το μεταφέρω αλλιώς. Μου πρότειναν μία Πόρσε στη γειτονιά. Αλλά δεν ενδιαφέρεται. Ο Ντουρμισάη δεν είναι Πόρσε για τον Άρη, Μάρη. Σε αναλογία είναι. Όχι, Μάρη, δεν είναι. Ο Δασκαλάκης που πρότειναν μία κιθάρα Fender των Guns N' Roses. Ο Ντουρμισάη παίζει στον Πανιωνάκο. Ο Σωτήρης δεν ενδιαφέρεται. Ο Ντουρμισάη δεν είναι Πόρσε για τον Άρη. Πού παίζει? Στον Πανιωνάκο. Αν το ξαναπεί, κόβεσαι. Πανιωνάκο. Κόψτε τον.
Αλλιώς φεύγω εγώ, Παναγιώτης, εγώ φεύγω. Συνέχισε Μαρή εδώ πέρα, διάβασε. Τα γατάκια της Νέας Μύρνης. Εντάξει, ναι. Έλα. Εκεί στη Β' Εθνική. Με ενδιαφέρει συνέχεια. Ο Αστέρας Τρίπολης. Ο Αστέρας Τρίπολης. Με παίκτες στην επίθεση. Που έχει πολύ καλύτερο φόρο από τον Πανιωνάκο. Λέει λοιπόν, ακριβώς αυτό λέει ο άνθρωπος. Ο Αστέρας Τρίπολης με παίκτες στην επίθεση όπως Μανιάς, Φερνάντεθ, παικταράς, Καλτσάς. Ο οποίος λείπει σήμερα. Πάρα πολύ καλός. Δουβίκας, Τσιλιανίδης. Αυτή όλη η επίθεση του Αστέρα Τρίπολης, έτσι. Δηλαδή, αυτή με φανέλα Άρη. Υπήρχε και ο Τόνσο μέχρι πρώτη. Μπράβο. Έχει όλα. Μιλάει για την εποχή μεσαία γραμμή, για την επίθεση. Έχει όλα και όλα 21 γκολ. Ναι. Η Λαμία που στα χέρια του Χάβου βελτιώθηκε και πολύ μάλιστα. Έχει όλα και όλα 22. Και κλείνει. Όλες αυτές οι ομάδες δεν βρίσκονται στη ζώνη του υποβιβασμού. Είναι απίστευτο φέτος. Άλλες χρονιές θα ήταν και υποβιβασμό αυτές με τα γκολ αυτά. Και όμως σκοράρουν. Με το σταγονόμετρο. Το zoom είναι εδώ τώρα. Έχουν καλές άμυνες, ρωτάει ο καλός δημοσιογράφος που βλέπει ποδόσφαιρο. Ούτε αυτό θα το έλεγα. Ο Πανιώνιος έχει δεχθεί 40 γκολ. Απίστευτο. Ο Πανετολικός 37. Και οι δύο έχουν δεχτεί περισσότερα γκολ από τον Λεβαδιακό που υποβιβάζεται. Αν βγάλεις άκρη με το ελληνικό ποδόσφαιρο και αν κάποιος άλλος κάνει τέτοια ανάλυση... 6-9-38, 5-22, 4-29, τηλεφωνήστε μου. Από το φετινό πρωτάθλημα λοιπόν δεν έλειψε μόνο ένας αξιόμαχος Παναθηναϊκός, ικανός να μπει στην πρώτη τετράδα, έλειψαν και πολλές άλλες ομάδες. Έλειψε πουχού ο καλός Αστέρας που είχαμε συνηθίσει, έλειψαν ο μαχητικός και ικανός ΠΑΣ, έλειψε η Ξάνθη που είχε τουλάχιστον μία σκληρή έδρα, έλειψε σίγουρα και ο Πανιώνιος που διεκδικούσε όλα τα προηγούμενα χρόνια έξοδο στην Ευρώπη. Η διαφορά με τους πρώτους μεγάλωσε. Πώς να μην το πάρει ο ΠΑΟΚ αίτητος. Αυτά όποιος θέλει τα σχολιάζει. Έχει άλλες 30 λεπτομέρειες μέσα. Μιλάει οι πρώτες 60 αράδες είναι με νούμερα. Με νούμερα φετινά. Που δείχνει το χάσμα που έχει δημιουργηθεί ανάμεσα στους δύο. Άντε βάλε και την ΑΕΚ. Τρεις πρώτους με όλους τους άλλους. Υπάρχει όμως και αντίκρουση σε αυτά που λέει, έτσι. Δηλαδή, μπορεί να ψάξει κάποιους αριθμούς και να σου πει ρε φίλε, και πριν 9 χρόνια που το έπαιρνε ο Ολυμπιακός, έλειπε, ας πούμε, πριν 7 χρόνια έλειπε η ΑΕΚ στη Β' Εθνική. Ο Παναθηναϊκός ήταν στα αζήτητα. Ο ΠΑΟΚ ήταν μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας, πρώτη χρονιά Σαββίδη, δεύτερη χρονιά Σαββίδη, οκ, κτλ. Ο Άρης δεν υπήρχε. Ο Ηρακλής δεν υπήρχε. Και δεν υπάρχει ο Ηρακλής. Ναι. Ο Άρης ανέβηκε φέτος. Ο Άρης ανέβηκε φέτος. Ναι. Ο Πανιώνιος δεν θυμάμαι πριν 7 χρόνια να διεκδικούσε Ευρώπη. Ναι. Μια χρονιά διεκδικεί Ευρώπη, μια χρονιά πάει να πέσει κατηγορία. Δηλαδή κάπου. Όχι, τι σου λέει ο άνθρωπος. Ναι. Και με τα γκολ αυτά. Οι δύο πρώτοι. Με όλους τους υπόλοιπους. Ναι. Τέτοια διαφορά. Ναι. Τελευταία 30 χρόνια παίζουν μια χρονιά που υπήρχε. Πάρα πολλές ρε Μάριε. Όταν πολλές. Ο Ολυμπιακός το ναι. έπαιρνε ναι. με 19 βαθμούς διαφορά, ναι. ο Ηρακλής ναι. είσαι πολύ καλή ομάδα. Ο αντίστοιχος Ηρακλής τότε. Και ας μην έβγαινε Ευρώπη. Ο αντίστοιχος είσαι πολύ καλή ομάδα. Ο Άρης πάντως έκανε ρεκόρ στην Σούπερλίγκα. Ο Άρης είχε πολύ καλή ομάδα. Τώρα ο ΠΑΟΚ υπήρχε και ήταν καλό. Ο Άρης έχει καλύτερη τώρα. Ήταν χάλια μία-δύο σεζόν. Απλά το πρώτο κομμάτι του Άρη ήταν αυτό με το σκοπό που επέστρεψε και άντε να βρει τα πατήματά του. Άλλαξε προπονητή. Ο Άρης έχει πετύχει ρεκόρ τερμάτων. Στη Σούπερ Λίγκα. Ναι, άλλο αυτό. Ήδη. 4 παιχνίδια πριν τελειώσει. Ναι, βρε μάτια μου. Κατάλαβε, σου λέει. Ότι η τελευταία 9 είναι τραγική. Η τελευταία 9 είναι τραγική. Και φέτος ο Ολυμπιακός, μάλλον και ο ΠΑΟΚ, ίσως και η ΑΕΚ, θέλουν τον Ντουρμισάη σε μια ομάδα που καλά, όλο μαζί έχει βάλει. Το θέλουν τον Ντουρμισάη, ρε Μάρια, είναι μανατζερικά τώρα. Εντάξει. Καλά είναι. Πάντως. Και να σου πω και κάτι, κάποιες μεταγραφές γίνονται γιατί πρέπει να γίνουν. Okay. Μάτια μου τα ξέρουμε, ναι, εννοείται. Και στην Ευρώπη και στην Αγγλία. Και αυτό με τα νούμερα, ναι. ξέρεις, Μάριο, ότι είναι και η μισή αλήθεια, έτσι. Γιατί μπορεί εγώ να σου πω, δεν θυμάμαι τώρα, ναι. αλλά ναι. μπορεί να το ψάξουμε, ρε παιδί μου. Ναι. Ο Φιλωμένο όταν έπεσε στην Τρίπολη, πόσα γκολ είχε βάλει στην Τρίπολη. Καλά, λες να τα ξέρει αυτός αυτά. Είχε βάλει. Ναι, αυτά το βολεύει να γράψει, όπως κατάλαβες. Το βολεύει. Αυτή είναι, παιδιά, η αλήθεια. Έτσι το λέω και εγώ από την αρχή. Έτσι. Μα και η Τρίπολη έτσι. Τότε ήταν ρε φίλε τα παιχνίδια, τα πάρω 1-0 κτλ. Και διώχνει με τον καλύτερο σου επιθετικό το Φιλωμένο. Το διώχνει. Τον παίρνει ο Πάοκ. Τη στιγμή που ο Πάοκ ήταν τυχερός. Μπορεί να το αντίστοιχο παράδειγμα. Θυμάσαι πιο τραγική. Είναι μία από τις δύο πιο τραγικές Ξάνθες ναι. τα τελευταία 15 χρόνια. Ξεκάθαρα. Ο Πάοκ ναι. δεν άφησε τίποτα ναι. φέτος στην τύχη. Τα μόνα πράγματα που καθορίστηκαν και από την τύχη είχε την τύχη με το μέρος. Δηλαδή με τον Άρη, τον Ολυμπιακό. Και την ΑΕΚ. Τον Άρη, ποια τύχη είχε, ρε Χρυσό. Στο μάτσο του Βικελίδης. Ρε φίλε, δηλαδή, επειδή περνάει καιρό. Δηλαδή, ρε φίλε, οι τελικές είναι. Όλη η τύχη είναι με το μέρος σου. Η τύχη. Δεν είναι τύχη. Έχεις την ευλογία να σκοράρεις γκολ στο 2. Περιμένεις αυτό το παιχνίδι 4 χρόνια. Δηλαδή, πόσο χειρότερο μπορεί να είναι. Ένα-ένα και χάνω πέναντι. Πώς λες τώρα. Τι να σου φταίω εγώ, ρε φίλε. Πόσα κερδίζει εσύ. Πώς ξεκινάει το παιχνίδι, ρε φίλε. Το περιμένεις 4 χρόνια αυτό το μάτσο. Κάνει το καλημέρα 1-0.
Κάνεις με το καλημέρα ένα μηδέν. Έχω έναν μήνα, άστα να πάνε. Αυτή η μπούρδα που είπες τώρα το περιμένεις 4 χρόνια. Ο παδός το περιμένει, ρε φίλε. Ο Ματέο Γκαρσία το περιμένει 4 χρόνια. Ο παδός είναι, ρε φίλε, μέσα στην ομάδα. Τι, και τι έκανε, παίζει μαζί γκολ. Βαράει το πέναλτι. Δεν παίζει, Παναγιώτη, δεν ξέρω. Βαράει το πέναλτι ο παδός. Άρα το ίδιο είναι να παίξει κυλισμένο το δινοράρι Πάοκ, α πούμε. Αυτό μου λες. Όχι, δεν το ίδιο φυσικά. Αλλά με λες το περιμένεις 4 χρόνια. Τι σχέση έχει αυτό με το Γιουνές, το Ματέο Γκαρσία, τον Κουέστα και τον Βέλε. Ότι σου πάνε όλα ευνοϊκά. Ο ευνοϊκά στο 25 φυγαίνει ο καλύτερο μου παίκτη. Ένα μηδέν που όταν λείπει χάνω. Κάνεις ένα μηδέν στο δύο. Φέρει μου πολλά Παοκάρης Γιάννης Πάοκ. Συγκεκριμένα που έχει γυρίσει μια μαύρη παιχνίδι. Στο δύο. Στο δύο, ναι. Και στο 24 βγαίνει ο καλύτερός μου παίκτης. Ο παίκτης που όποτε βγαίνει χάνω. Εντάξει. Που όποτε δεν έχει παίξει χάνω. Εντάξει, και με λες τυχερό. Τι είσαι τυχερός που βάζει γκολ πρώτος, ρε φίλε. Στο νωρίς ένα μηδέν στο δύο. Ξαναλέω, ρε φίλε. Στο 24. Βγαίνει ο καλύτερος παίκτης και με λες τυχερό. Ένα μηδέν κερδίζει, ρε φίλε. Τι να σου κάνω εγώ. Και είμαι τυχερός που. Στο 24 βγαίνει ο καλύτερος παίκτης. Και έχει άλλα 70 λεπτά. Δεν έχει τύχει ο Πάου που γίνεται το παιχνίδι, ρε φίλε. Πώς το πω διαφορετικά. Δεν έχει τύχει, ρε φίλε. Εικόνα στο πρώτο μήκο. Βγαίνει ο καλύτερος παίκτης μου και δεν έχει τύχει. Oh, καλά, εντάξει. Πιάνεις πέναλτι με το πόδι στο κέντρο. Ναι. Που είναι και ικανότητα. Αλλά είναι και τύχη, ρε φίλε. Ναι, και τύχη. Ναι. Είναι και τύχη, ναι, αυτό. Ναι. Στο 65 με 1-1 το σκορ και δεν έχει τύχει. Τι λες τώρα. Είναι 12-5 οι τελικές και δεν έχει τύχει. Δεν έχει, ρε φίλε, τρία δοκάρια να πω. Ρε φίλε, με βάλανε στα δύο και είχαν τρία δοκάρια. Εγώ δεν είπα δηλαδή, ότι. Περιγράφει. Ότι τύχη μόνο καθόρισε το αποτέλεσμα. Δηλαδή, αν. Αλλά έχει. Είναι και ίδια εικόνα Άρης Πάοκ με ένα Ολυμπιακός Πάοκ, ρε φίλε, αυτό θες να μου πεις. Όχι. Αυτό δεν είναι. Εκεί αυτό, δεν έχει απλά τύχη. Εκεί σου είχε ανοίξει, ανοίξει. Εκεί είμαι τυχερός. Ναι, είμαι τυχερός. Δεν μπορώ να σου πω, ρε φίλε, ότι δεν είμαι. Εκεί δεν είσαι απλά τυχερός. Ναι. Και είσαι ποπόφαρδος. Εντάξει, οκ. Okay. Γιατί και το γκολ που βάζεις, ναι, δεν είναι φάση. Τέλος πάντων, εντάξει. Τι είναι φάση. Σέντρα από τα αριστερά που. Πρόσεχε. Αυτό δεν ξέρει ποτέ. Χάνει την μπάλα μέσα στα χέρια του. Πάει πίσω. Και την κλωτσάει ο αμυντικός μες στην αιστεία. Όχι βέβαια και ένα offside 0-1 στο 0-1 που είναι ένα μέτρο και θα γίνει 0-2 και πάω και 0-4 όπως το 76. 0-8 εγώ νομίζω θα έλεγε εκείνο το παιχνίδι. Anyway. Μαζί μας έχουμε τη Mr. Gold. Από Μάριο Χορηγό για να πεις τι δίνουμε. Αφού είπες τις μπούρδες σου πες και μια πίτσα. Καλά εντάξει. Σικές Νεάπολη, Αμπελόκηπη, Πολύχνη, Μετέωρα και Κέντρο. Σικές Μεσολογγίου 2 μετά το γήπεδο του ΒΑΟ, delivery στο 62-85-86 από 1 το μεσημέρι μέχρι 1 το βράδυ. 12 ώρες. Τι άλλο θέλετε, ρε παιδιά. Δύο πίσεις κανονικές 78 εκατοστά, μόνο 9-90. Τι άλλο θέλετε. Το ΚΑΣ αποφάνθηκε για τον Πειραιά. Αρχαιολογικός χώρος ο μισός Πειραιάς. Σωστό. Και στην Τούμπα να δούμε. Γεμάτο αρχαία είναι από κάτω. Μην κοροϊδε. Φιλέ, έτσι θα είναι ο αρχαιολόγος 4 από πάνω. Το πινελάκι έτσι θα πηγαίνει γρήγορα. Βγήκε φωτογραφίες ο δικός σου χθες με τον Ζάεφ. Είπε, υπάρχουν αντιδράσεις στην ελληνική Μακεδονία. Και δεν τράπηκε λίγο. Στο αεροδρόμιο της Μίκρας. Στο αεροδρόμιο της Μίκρας, ίχνος ντροπής. Γι' αυτό μαζεύτηκε η λαό θάλασσα. 18 άτομα που φύγανε από τη ζεύξη του εδώ πέρα πήραν κάτι τα φέρνει στα δέντρα. Πάμε να δούμε τον Τζίπρα, λέμε. Ο κόσμος έχει πάρα πολλά προβλήματα. Και το κυριότερο, δεν τον αφήνουν να διαμαρτύρει τον κόσμο. Αλλά να σου πω κάτι. Ας κινηθεί κάποιος να σου φάει ένα το πρωτάθλημα. Να δω τι θα κάνεις. Θα ουρλιάξεις τότε, έτσι. Θα ουρλιάξουν. Μακεδονία όμως, στα παπάκια. Η ελληνική Μακεδονία, ίχνος τσίπας και ντροπής. Ίχνος τσίπας και. Το αεροδρόμιο της Μίκρας. Ναι, ρε Βελόπουλε. Το αεροδρόμιο της Μίκρας. Βελόπουλος είπε. Βελόπουλος είπε. Δεύτερο κάπως διάλειμμα. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι βγάλατε τη Χρυσή Αυγή. Εσείς τη βγάλατε. Όχι, δεν τη βγάλαμε. Να σου πω κάτι. Όταν πήρε πάω το πρωτάθλημα του 85, σα φέρω και εφημερίδες. Εσείς τους γιγαντώνετε. Λαοθάλασσα μετά τον Απριλίδη. Με τέτοιες ειρωνίες. Στο αεροδρόμιο της Μίκρας. Εσείς τους γιγαντώνετε. Η δράση πάντα υπάρχει και αντίδραση. Ιερούς λόχους, εσείς φυτεύετε ανάμεσα. Ρε χαρτί μου, ήρθα από το στρατό, άσε τώρα μην έχουμε κανένα κουλέ. Και τώρα πάνε εκεί, πάνε τώρα εκεί. Όχι, θα λείψεις από εδώ, μην πας. Λοιπόν, πάμε διαγωνισμούς. Δύο εισιτήρια Άρης Προμηθέας, τρία εισιτήρια ΠΑΟΚ Λαμία, δύο μονές προσκλήσεις, μαντρουγκάντα Παρασκευή βράδυ στο παλατάκι του Δικεφάλου του Βορρά. Και δύο τεμάχια από τη Γουλφ. FM κενό, όνομα επώνυμο, δίπλα Άρης ή ΠΑΟΚ ή μαντρουγκάντα ή και τα τρία αποστολή στο 54526. Υπάρχει μία συμμετοχή για ΠΑΟ και είναι συγκλονιστικό. Οι Μαντρουγκάντα πλησιάζουν την 50ρα. Μήνυμα θαλαμοφύλακα, άμα τη επιστροφή μας. Παιδιά, πάμε για 100στάρα 100, κανονικά, χωρίς υπερβολή. Το εννοώ, χωρίς υπερβολή. 100, 100, 100στάρα 100. Αυτός που χαρακτήρισε ταβερνιάρη, τον αδερφό μου τον Παναγιώτη. Κάτσε να διαβάσει το μήνυμα. Θα το διαβάσει το μήνυμα Τσαλτίδη. Πες στον ταβερνιάρη ότι είναι ποπόφαρδος, γιατί σηκώνει να κάνει αλλαγή το σέρβο. Δεν βγαίνει η πόρνη έξω για να γίνει αλλαγή και βάζει τον γκολ. Και βγαίνει μετά αυτό και δεν είναι τύχη, ρε ταβερνιάρη. Και τον Παντελή το λέγανε. Δύο φορές ταβερνιάρη. Ναι. Δύο φορές ταβερνιάρη. Βέβαια, εδώ προσβάλλονται και ταβερνιάριδες, έτσι. Δηλαδή είναι ντροπή να είσαι ταβερνιάρης, δεν κατάλαβα. Έτσι.
Παιδιά. Ναι, ναι, ταβερνιάρης είναι ταβερνιάρης. Δεν ναι. είναι αναλυτής ποδοσφαίρου. Θα ανοίξουμε γραμμές σε 2,5 λεπτά από τώρα. Τώρα, τώρα. Σωτήρη, άσε να παίζει το Strange Color Blue, αυτό το προηγούμενο που είχε. Να το ακούει ο Παναγιώτης, το χαίρεται. Χαιρετίζω δίνουμε... το εκπληκτικό Escobar, το Μάνο και τον Μπουγάτσα. Μετά από καιρό είδα τον Μπουγάτσα από κοντά. Του καλημερίζω και εγώ με πολύ αγάπη. Αριανάκια αυτά. Με πολύ αγάπη. Ναι, ο Μάνος που είχε πει πολύ ωραία λόγια για σένα. Ναι, του καλημερίζω με αγάπη, τρελαθώ. Σε μένα τα είπε, γιατί τέλος ο Μάνος. Αλλάζουν τα. Όταν γνωρίζονται οι άνθρωποι. Ναι. Τι άλλαξε μέχρι μου το είπε, σε έκραξε πριν 6 μήνες. Στο εξάμεινο αυτό, τι μπορεί να έγινε. Στο εξάμεινο αυτό μπήκε χορηγός στο Λίμπερο. Αυτό. Αυτό. Όχι. Άρα πλήρωσε κιόλα. Ναι, σε άλλη κομπή. Το καλημερίζω με τον Μάνο με αγάπη. Φυσικά όχι. Ειδικά τον Μάνο και τον Μπουγκάτσα το που λένε μου. Αδερφό. Εννοείται. Ζηλεύεις, Λοιπόν, να ζηλεύω. Που αναπτύσσω το δίκτυό μου. Μου είχαν πει τρία άτομα ότι στο Escobar λένε ότι είσαι και εσύ μέτοχος μέσα για μένα. Μου το είχαν πει τρία άτομα διαφορετικά. Και εμένα μου το είπαν χθες στο Escobar. Ας πω και ποιοι μου το είπαν. Ότι είμαι μέτοχος εγώ. Χθες. Εδώ μου είπε ο Ηρακλειδέας, ο Βαγγέλης, μου λέει. Απλά επειδή πληρώνει κάθε πρώτη του μηνός. Επειδή πληρώνει κάθε πρώτη του μηνός, σκεφτήκαν ότι με σένα πρώτη του μηνός δεν θα πληρώνονταν. Γι' αυτό ακριβώς κατάλαβαν ότι δεν είσαι. Μου λέει Βαγγέλης, τι γίνεται με την. Αχ, παιδιά! Παιδιά, η τύπησα στο Open, δηλαδή δεν σχολιάζω, που παίζει κάθε πρωί η πρωταγωνίστρια. Δύο εισιτήρια, Άρης Προμηθέας, τρία εισιτήρια, ΠΑΟΚ Λαμία. Δύο προδοσίες, δύο... Δύο μονές προσκλήσεις, Μαντρουγκάντα, το live... Η Μαντρουγκάντα τι είναι αυτή, από τα live στρονιάς, είναι Νορβηγοί παικταράδες. Νορβηγοί παικταράδες, όχι Σουηδοί. Το live πάει για sold out και στο παλατάκι του κεφάλου του Βαρά. Πάει είναι sold out. Παρασκευή βράδυ. Στο κρατικό της Πηλέας. Στο ιδιόκτο γήπεδο του ΠΑΟΚ. Πάει. Μίκρα το αεροδρόμιο Μακεδονία, ελληνική Μακεδονία. Άντε, βγες και ιδιόκτο γήπεδο. Βγες στο δρόμο. Μην κάθεσαι στον καναπέ, βγες στο δρόμο. Μακεδόνα περήφανε. FM κενό. Άμα δηλαδή δεν βγω στο δρόμο, δεν υπάρχουν άλλες μορφές διαμαρτυρίας. Μην διαμαρτυρήσεις. Μόνο δρόμος είναι. Υπάρχει θέμα από αυτό. Υπάρχει θέμα. Μόνο δρόμος είναι. FM κενό, όνομα επώνυμο. Μόνο δρόμος είναι, γιατί ο δρόμος είχε τη δική του ιστορία. Όχι, ωραίο κομμάτι. Μέχρι που βγήκε η κόρη του. Πόρτις και ντρόουτς, βάλτο. Ο δρόμος είχε τη δική του ιστορία μέχρι που βγήκε η κόρη του. FM κενό. Αποστολή στο 54-526. Πάω εκεί, Άρης, Μαντρουγκάντα και τα τρία. 54-526. Ερώτηση. Ερώτηση. Επί χρόνια λέγαμε χρόνια. Το αεροδρόμιο της Μίκρας. Πάντα. Επί αιώνες. Ναι. Ποτέ δεν το λέγαμε. Παιδιά, ωραία. Μίκρα, τι είναι. Τα γήπεδα του Ηρακλή. Δεν έχεις αντιληφθεί ότι οι Σκοπιανοί πάνε να σου φάνε τα γήπεδα. Δες τι σκέφτεται το αθεόφωνο. Κάτσε, Σωτήρη, το έχω ρωτήσει σε 50 άτομα Δήμος. Τα τελευταία. Τι είναι η Μίκρα. Είναι η Μίκρα. Πώς προκύπτει η Μίκρα, τι Μίκρα. Μίκρο ξέρω, ότι είναι συγκρότημα. Τούμπα ξέρω. Ναι. Τούμπα, λέει, άλλο. Τούμπα, πώς προκύπτει η Τούμπα. Ναι. Μίκρα, παιδιά, τι είναι η Μίκρα. Τάφρος. Η Μίκρα. Η Μίκρα, τι είναι. Η το μίκρα. Έχω ρωτήσει σε 50 γέννημα θρέμα Σαλονικιούς. Άντε, και δεν απαντήσανε. Δεν το ρώτησα σε έναν Γρεβενιώτη και έναν Σπαρτιάτη και έναν Κρητικό. Μπράβο. Τι είναι η Μίκρα. No answer. Εντάξει. Μήνυμα του 007, Παοκτσάκι λατρεμένο, πορωμένο. Αυτός με την Μπούντου είναι. Πορωμένο με Ελένη Μπούντου, λέει: την Κυριακή 7 Απρίλη, οι φασίστες του Ιερού Λόχου οργανώνουν γιορτές μίσους στο στρατόπεδο Κόδρα. Είναι ευθύνη όλων μας να ανακόψουμε την άνοδο του φασισμού. Αντιφασιστική συγκέντρωση για να σας τσακίσουμε υπερήφανη Κυριακή 7 Τετάρτου, 2 η ώρα, στο Δημαρχείο της Καλαμαριάς. Μπάτμαν, συγγνώμη, σ' αγαπάμε ακόμη, η μόνιμη εποδόστου. Νομίζω ότι όλοι και οι ιερολοχίτες, αυτοί που είστε εσείς εκεί, και οι άλλοι οι αντιφασίστες, πρέπει να πάτε να λύσετε τις διαφορές σας στην Τούμπα. Γιατί? Καλό. Έλα, έλα, έλα. Καλό. Έλα, καλό και εσύ. Μαζί σου. Δίνεις και το χέρι, χαμένε. Μαζί σου. Άντε, γιατί στην Καλαμαριά. Στην Τούμπα που, που είναι έχει μεγάλη αλάνα εκεί, έτσι. Να λυθούν οι διαφορές πρέπει. Τώρα, πάμε. Αλλά ξέχασα. Θα πέσουν οι Μολότοφ και θα λέτε ότι είναι οι ιερολοχίτες και αντιφασίστες. Μήνυμα και μετά στις γραμμές που περιμένουν. Τι είναι να έχεις 8 στα 8 πέναλτι όλη τη χρονιά και να χάνεις ένα με δοκάρι και out. Έχετε χάσει περισσότερα από όσα βάλατε, 2 σουτ στην εστία σε όλο το match εκτός του γκολ, 12 τελικές μετράς. Τύχη βέβαια είναι ότι στο τέτα τέτ του Ελβετού μαμάκια, το εννοεί τον Μπρίγιοβιτς, της Βέρνης. Η μπάλα στην επαναφορά πάει στο Χόμπιτ και όχι σε κανέναν μπίσεμπα, πάει μπίσε Ζαμπά, μπίσε ή Ζαμπά, να πάει 1-2 στο 40, να μην μείνει ούτε τούβλο στο Χαριλάου, λέει ο Παοξής Αλαμοφύλακας. Κατάλαβες, Χρύσανδε. Πάμε στις γραμμές, να λέτε όνομα και ομάδα που υποστηρίξετε, να είστε περιεκτικοί σύντομοι, γιατί για να μετρήσουμε ψήφους για Μαντρουγκάντα θα μας πάρει 2,5 μέρες. Καλημέρα. Ορίστε ρε την Μίκρα.
Ναι. Η ονομασία πώς προκύπτει το μίκρατε, παιδιά. Επειδή είναι μικρή. Ναι, ωραία. Καλημέρα, αδερφέ, εσύ είσαι ξύπνα. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ, πάμε. Καλημέρα. Όνομα και ομάδα. Αντώνης. Αντώνης Ταρίφας Άρης. Αντώνης Ταρίφας Άρης, καλημέρα, Αντώνη. Όπως πρέπει να είναι όλοι οι ταρίφες με διάταγμα. Πάμε. Παναγιώτη, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Είσαι πάνω από 47, θα το δω. Όχι, όχι. Όχι, λέω αν προλάβες τα σειριάλ της δεκαετίας του 70, αυτό λέω. Ρε. Δεν τα προλαβα, όχι. Τα ποια? Της δεκαετίας του 70, 46 είμαι. Τα μάτς, τι πρόλαβες. Τα σειριάλ, τα σειριάλ. Α, τα σειριάλ. Ναι, τα πρόλαβες, ρε παιδί μου. Γιατί τώρα στην Κοσμοτέ, μέσα σε διάστημα 20 ημερών, έβαλε ένα τετράωρο αφιέρωμα στην κραυγή των Λύκων. Άντε, Μαρία Λιφέρη, ε. Αού! Σε μύρε, μύρε, σταμάτα ρε Χρυσάδη, η οποία ήταν τυφλή εκεί, ε. Ναι, δεν ξέρω τι ήταν, δεν θυμάμαι καλά. Και αυτό δεν πειράζει. Σαν τον Παναγιώτα τον βλέπει πάω. Το πρώτο, το πρώτο πολύ αμυδρά, πάρα πολύ αμυδρά. Μήπως ξέρει ο Ασλαμής τίποτα από κραυγή. Αυτό δεν λέει Πεθάνο Λιβαδίτη, η Ρώση. Αού! Ε, το. Τόσες ώρες συνεχόμενα το έχουν βάλει εκεί στον κόσμο. Συνεχόμενα. Ωραία, πού κολλάει αυτό, πού το πα τώρα. Ότι ο Παναγιώτη τα βλέπει μπάλα είναι σαν τυφλό. Α, συγγνώμη. Α, όχι. Κραυγή το λίγο. Τη βούλτ. Αχ, νόμιζα ότι πήγες για λυκοφιλία Ηρακλειάριο. Καλημέρα. Ναι. Μάρι, τι έγινε στο μάτς. Κρατήσα το Κέλεπουρ με τον Σόλσκι. Ε, το είδες. Παιδιά, συγγνώμη, τι να δω. Είδα γκολ και φάσεις. Το μάτς είναι παγερά διάφορο για μένα. Έτσι, θα πάρω στην 8η θέση. Εγώ ζω φέτος. Εγώ ζω φέτος για το FA Cup. Ζω για το Champions League, αλλά πάνω απ' όλα και κυρίως ζω για ένα παιχνίδι. Το τελικό του Champions League είναι για τον αντίπαλο της Liverpool. Όχι, 24 Απριλίου. Που θέλω να είναι 0-2 στο 9 με 2 αυτογκόλ δικά μου. Και νομίζω να χάσουμε τον τίτλο εμείς. Τι είπες, Σωτήρη, συγγνώμη, κάτι ρωτάει. Ποιος γιορτάζει 24 Απριλίου? Ο Γιώργος. Γενέθλια είναι. Γιορτή. Αγίου Γεωργίου. Του Παναγίου γενέθλια θα είναι. Ελισάβετ, η Βασίλισσα Ελισάβετ. Να τη κάνω ένα δώρο. Δώρο, ε. Να τη κάνω ένα δώρο. Μπράβο, ρε Σωτήρη Δασκαλάκη. Για να τη κάνω ένα δώρο. Δεν το θυμάμαι καθόλου, το ήξερα. Μπράβο, το Σωτήρη Δασκαλάκη. Βρετανικό πνεύμα. Μου λέει 24 Απριλίου γιορτάζει η Ελισάβετ, η Βασίλισσα. Μπράβο, τη κάνω ένα δώρο. 0-2 στο 9 με 2 αυτογκολ. Τέλο. Το έβαλε Σμόλινγκ χθε. Έβαλε το αυτογκολ να γίνει το 1-2 χθε. Το θέλω όμω και 24 Απριλίου. Μην πει κανεί, α, ο Βλάκα ο Σμόλινγκ ο Αλίτη βάζει αυτογκολ. Μπράβο, πουλιτάρι. Έτσι. Και μένω χθες με 10 στο 1-1. Μου αποβάλλει Ashley Young. Πάμε στη γραμμή. Με μεγάλη ομάδα. Καλημέρα, πάμε στη γραμμή. Με ομάδα που παίζει μπαλάρα φέτος. Από σένα 5 φορές πιο ωραία μπάλα. Άντε, τώρα από εδώ. Πάμε στην γραμμή. Από σένα 5 φορές πιο ωραία μπάλα. Μια ανάσα από πάνω από την Βουγγιαν. Καλημέρα, αδερφέ. Καλημέρα, όνομα ομάδα. Καλημέρα, τι κάνετε. Μια χαρά, όνομα και ομάδα. Ναι, έλα, φίλε. Ναι, ναι, σ' ακούω, ναι. Τεράστιος ΠΑΟΚ και ακόμα πιο μεγάλη, και ακόμα μεγάλη Arsenal. Ναι, αυτός. Α, ο Νόνεϊ. Από κάτω. Ο Νόνεϊ. Από κάτω κοιτάς. Από κάτω κοιτάς. Πέθανε κανένας, έβαλε γκολ ο Ράμψε. Ναι, έβαλε γκολ. Ο Λιρετζής. Και το πέθανε ο Λιρετζής, ρε φίλε. Πέθανε ο Βασίλης ο Λιρετζής, όντως. Θεός χωρίς. Σήμερα είναι κυρία μία η ώρα. Πέθαναν οι ελπίδες σου για να βγεις στο Champions League και δεν το κατάλαβες. Τι έκανε? Πέθανε η ελπίδα να βρει Champions League. Τι κοινό έχεις με τον Ολυμπιακό, ρε φίλε. Όταν σταμάτησε το σπρώξιμο από τη διαιτησία, δεν έχετε πάρει τίτλο, ρε φίλε. Αυτή η κριάδα με τη United, αυτή η κριάδα. Άσε, ρε φίλε. 16,5 χρόνια χάθηκε η μπάλα, η διαιτησία. Φίλε Arsenal, όταν περνούσε η μπάλα ένα μέτρο τη γραμμή στο Old Trafford εκείνο στο United τότε, ένα μέτρο ακριβώς έτσι, και δεν μετρούσε τον goal, του έλεγες καλά, δεν τρέπεσε καθόλου, ξέρεις ποια ήταν η αντίδρασή του. Έτσι ήταν, αυτή ήταν η αντίδραση. Δεν τον ένιωσε την μπαλάρα που έπαιζε η Tottenham, κατάλαβες τι γίνεται. Τρεις φάσεις σε 16,5 χρόνια, η μία είναι στο κύπελο. Τι πράγμα είναι αυτή η γραμμή, ρε. Άλλη Tottenham. Η Tottenham ξέρεις τι είναι, ο Ηρακλής της Ακλίας, δεν είναι πολύ καλή μπάλα. Ωραίο, ωραίο. Με τιμάς, με τιμάς. Ωραία που λένε μου, περιμένουν άλλοι τρεις, επόμενη γραμμή. Να, πας το καλό. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Ρε τον Αντώνη τον ταξιτζή. Πάμε, καλημέρα. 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 Καλημέρα, αδερφέ. Το φίδι. Δημήτρης, ο παδός του ΠΑΟΚ. Πάμε, Δημήτρης, ακούμε, αγόρι μου. Και εμένα, ρε φίλε, περίμενα το σιδερό του Καρπετόπουλου. Άφωνος έχω μείνει.
Σοκαριστήκαμε. Εσύ διάβαζε του ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ. Δεν πειράζει. Το έχω ακόμα κρατημένο του. Φίλε Δημήτρη, το έχω ακόμα κρατημένο του Καρπετόπουλου μετά το Ολυμπιακό Σμίλα. Θα το διαβάσω ακριβώ όπω είναι. Θα χρειαστώ 2 με 2,5 λεπτάκια. Για να ακούσει ποιο μπορεί να διαβάζει, έτσι. Παπαδόπουλε, μιλάμε τώρα για ρεπόρτερ, παύλα υπάλληλο του Ολυμπιακού. Εντάξει. Όχι. Υπάλληλο του Ολυμπιακού δεν είναι. Δεν ακόμα θα γίνει. Ούτε θα γίνει ούτε είναι. Τη ΕΠΟ ήταν τη ΣΟΕΦΑ. Όχι, τη ΕΠΟ, τη ΣΟΕΦΑ. Τρέμει η θέση του Καραπαπά. Τέλο πάντων, πάμε παρακάτω. Λίγο πάνω σε αυτό το ερώτημα με τα γκολ, Μάρια. Λίγο σε αυτό το ερώτημα με τα γκολ. Ποιο είναι η διαφορά των μεγάλων, των αυτών που είναι στην πρώτη θέση με τι υπόλοιπε ομάδε. Ναι. Καταλαβαίνει το πνεύμα, το σημείο τι αναφέρει. Το Σούμερ το πιάνεις. Ναι. Ο Πανιώνιος. Ναι. Ο Πανιώνιος ναι. Πουλάει τον φόρτου ναι. Και όλος ναι. Μαζί έχει βάλει 21 γκολ. Και η Λάρισα πουλάει τον Τέλεσιτς. Τι θες να κάνω τώρα, να κρίνω τον ελληνικό ποδόσφαιρο γιατί πήρε τον Τέλεσιτς. Σωστό. Ενώ ο Άρισον Λάρσον. Λεπέστα. Ο Τέλεσιτς που κάνει δεύτερη πολύ πολύ καλή χρονιά είναι δημιουργικός παίκτης, είναι άλλο. Δεν είναι φόρνες. Δεν είναι φόρ. Βέβαια. Να σε ρωτήσω κάτι σε λόγο. Πάμε παρακάτω. Με επιχειρήματα να μιλάμε, να ξέρουμε τι λέμε. Ναι, με επιχειρήματα, ακόμα αριθμούς. Όταν ο Ολυμπιακός έπαιρνε τόσα χρόνια το πρωτάθλημα. Ναι. Ωραία. Ο Ηρακλής. Για να μην το πούμε. Από τα 15 που έχει πάρει, τα 10 ο Ηρακλής είχε πάρα πολύ καλή ομάδα. Τώρα είναι αντίστοιχη Τρίπολη, ρε φίλε. Αυτό σου λέει. Είσαι πολύ καλή ομάδα ο Αστέρας Τρίπολης. Από το 4ο ΠΑΟΚ. Ναι. Που συνήθως ο ΠΑΟΚ έβγαινε τέταρτος, είχε 35 πόντους διαφορά. Οχο. Από τους πιο κάτω, πόσους πόντους διαφορά είχε. 62. Για να μην το πάρεις αίτητε κύριε Καρπετόπουλε. Αλλά είσαι πολύ καλή ομάδα όμως. Ήταν πολύ καλές ομάδες. Και ο ΠΑΟΚ ήταν πολύ καλός. Ή καλός. Καλά, μία-δύο χρονιές είναι μετριότατος. Εντάξει. Πολύ καλή. Δεν υπάρχουν πολύ καλές ομάδες. Πάρα πολύ καλές. Και δύο χρονιές και ο Ολυμπιακός δεν παίζει καθόλου καλή μπάλα. Στο είχα πει η Παναγιώτη που μίλησα στον Πόρο με Ολυμπιακό με διαρκείας, μου λέει φίλε το γύρισα όπως είναι. Το βλέπεις. Πήγα δύο μάτς. Κατάλαβα τι παίζουμε, λέει, και δεν ξαναπατάω. Για ποιες χρονιές δεν παίζει πολύ καλή μπάλα? Καθόλου καλή μπάλα. Δύο χρονιές. Κάποιες τέλος πάντων. Είναι δύο χρονιές που δεν παίζει καθόλου. Τίποτα. Δεν παίζει καθόλου. Δεν παίζει καθόλου. Ένα πράγμα. Ένα πράγμα. Φέτος είναι καλός Ολυμπιακός. Πολύ καλό. Φέτος Ολυμπιακός κάνει κάτι πολύ ιδιαίτερο. Χτίζει από το 0. Είναι μεγάλος μάγκας ο Μαρτίνς. Και παίζει και καλή μπάλα. Και κάνει και πειράματα. Ένα πράγμα μπορώ, Δημήτρη, να σου πω. Σε κάποιο ένα απόσπασμα τέλος πάντων αυτά που γράφει ο Καρπετόπουλος μετά τον Ολυμπιακό Σμίλα, ξέρεις τι αναφέρει. Ξέρεις τι αναφέρει. Ότι αυτός ο αποκλεισμός θα στοιχιώνει τη Μίλα για χρόνια. Δεν θα τη στοιχιώνει ο αποκλεισμός στην Λα Κορούνια το 4-0-5-1 που είχε χάσει στην Ισπανία. Δεν θα τη στοιχιώνει το κύπελλο πρωταθλητρίων που έχασε από τη Λίβερπουλ. Ο αποκλεισμός του UEFA από τον Ολυμπιακό μια χρονιά, ας πούμε. Κατάλαβες τι γίνεται. Σου απαντάει ιστορία. Βλακία λες τώρα. Εγώ λέω βλακία. Θα στοιχιώνει τη Μίλα αυτός ο αποκλεισμός. Περίμενε. Τη στοιχιώνει η Κωνσταντινούπολη. Ναι. Την επόμενη χρονιά τι έκανε. Τι έκανε. Το πήρε. Τι λες κατά καληνύχτα, βλάξ. Μα δεν είναι. Σιόνο είναι κάτι το οποίο με σημαδεύει αρνητικά τέλος. Τέλος. Τον Ηρακλή, τον γκολ εκείνο στην παράταση του Καθατζόγλιο. Ναι. Για το οποίο την επόμενη μέρα έγραψε ολοσέλιδο ο Καρπετόπουλος. Δηλαδή τι μου λες, αν δεν πάρει τίτλο η Μίλα τα επόμενα 5 χρόνια, θα τη βγαίνει ο αποκλεισμός από τον Ολυμπιακό. Τι λέτε ρε παιδιά. Καταλαβαίνεις το πνεύμα. Δεν καταλαβαίνω ρε φίλε. Για να το κλείσουμε, η μεγάλη εικόνα είναι ο κορυφαίος αυτή τη στιγμή Έλληνας ποδοσφαιρικός αρθρογράφος. Φανταστικός είναι ρε εσύ. Είναι φανταστικός. Είναι φανταστικός, αλλά όταν πάει να μου κάνει το άσπρο μαύρο κάποιες φορές, φίλε, δεν μου αρέσει. Πώς θα το διαβάσω, τι έγραψα, τι να διαβάσω, ρε Μάρια. Όσο για το αν ήταν υπάλληλος του Ηρακλή, λόγω του ρέμου, ο αδερφός του, δικηγόρος του ρέμου. Ο αδερφός του όμως ήταν δικηγόρος του Ηρακλή. Ωραία, ρε φίλε, ζούμε σε μια χώρα. Η χώρα μας είναι μεγάλο χωριό. Ναι. Ο καθένας στο χώρο του γνωρίζεται. Ναι. Μιλάω προχθές με Αθήνα για μάνατζερ συναυλιών. Ξέρει 80 συγκροτήματα. Μαριέ. Με όλους είναι φίλος. Ο αδερφός του ήταν δικηγόρος του Ηρακλή. Τώρα δεν το είπα εγώ. Τι μου το λες. Άρα τι, γιατί δεν το είπες πριν. Άρα έγραψε. Δεν το είπες πριν. Έγραψε για τον αποκλεισμό εκείνων για τον αδερφό του. Μαρία, για τον αποκλεισμό από τους Πολωνούς με εκείνο το πιο bizarre goal. Το κάτω. Πιο bizarre goal με το οποίο έχει αποκλειστεί ελληνικός σύλλογος τα τελευταία 20 χρόνια. Το μόνο εγώ και ο Καρπετόπουλος. Το πιο bizarre goal. Αν εγώ ή ο Κόλκας κάναμε αυτά που έκανε ο Καρπετόπουλος σχέση με την ΕΠΟ, την UEFA και όλα αυτά, θα μας είχες κρεμάσει στην Αριστοτέλους, Ντελάλη, και θα μας ξέσπιτες. Οπότε ο Καρπετόπουλος. Αυτά που λέει ο Κόλκας, ο λιμερής και ο λονιχτής. Καλά κάνει, είναι ο Κόλκας. Και το λεξιλόγιο στον καλά αέρα. Καλά κάνει. Τουλάχιστον ξέρουμε ότι είναι ΠΑΟΚ. Καλά κάνει. Λέει ότι είναι ΠΑΟΚ. Δεν λέει ότι είναι αντικειμενικός.
Τέλος πάντων. Ούτε πληρωνόταν από την UEFA για να γράφει για συγκεκριμένες ομάδες. Αγόρι μου, άσε εγώ, τώρα. Εγώ κρίνω άσε. Τον καθένα στη δουλειά του. Ναι, στη, ποια είναι δουλειά. Κρίνω τον καθένα στη δουλειά, του. Δουλειά του. Τον έβγαλα στον αέρα. Όταν ο Ηρακλής πήρε το σινιόρι. Όταν ο Ηρακλής πήρε το σινιόρι, με Παναγιώτη δίπλα μου. Μπράβο, και επί 45 λεπτά ήρθανε μηνύματα, μείνανε όλοι, κάνανε α! Ναι, μπράβο, με τις γνώσεις και τις αναλύσεις για ιταλικό ποδόσφαιρο, για Λάτσιο, για σινιόρι. Είναι εκπληκτικός όταν θέλει, ρε Μάρη. Γιατί δεν το δέχεται το πράγμα, ρε φίλε. Εγώ μιλάω για τα εκπληκτικά του. Αυτό το άρθρο το χθεσινό, πώς να μην το πάρει ο Πάο Καΐτητος, είναι συγκλονιστικό. Όχι συγκλονιστικό. Είναι η απλή αλήθεια. Ήμνη, δώσε, ναι. Δώσε ύμνους, μπράβο. Και επειδή είμαστε στο Λίμπερο, να θυμίσω ότι έχει γραφτεί ιστορία εδώ, όταν ανάγκασε τον Σταύρο το Κόλκα να βγει από το στούντιο. Βέβαια. Και να μείνει μόνος εδώ πέρα ο Φώτης. Βέβαια. Γιατί είπε την πιο μεγάλη αλήθεια. Ποια είναι. Το θυμάσαι εσύ. Ποια είναι αυτή η αλήθεια. Μετά το Ηρακλής πάω. Και εγώ δεν ήμουνα. Αλλά τον άκουσα. Εγώ δεν τον άκουσα. Ποια είναι αυτή, στο ποια είναι αυτή, στο Μετρόπολης ήμουνα. Δεν, αλλά τον άκουσα. Δεν άκουγα Κόλκα όταν δεν ήμουν στο Λίμπερο. Καλά τα πες, Δημήτρη. Και εγώ δεν άκουγα. Και εγώ δεν άκουγα. Και εγώ δεν άκουγα. Πώς δεν άκουγα. Αλλά όταν έβγαινε αυτός, το γύριζα. Ναι, κακός. Είναι η επομένη του Ηρακλής Πάου και ένα-ένα. Mm. Και λέει ο Κόλκας, καλημέρα Αντώνη, κάνει και λίγο χαβαλέτα, ωραία του Κόλκα. Για πες μας για το μάτς, την κριτική, τη γνώμη σου κτλ. Πώς σου φάνηκε το σύστημα του Ηρακλή, του Πάου. Λέει Σταύρο, ας μου επιτραπεί σήμερα να μην μιλήσω για το μάτς αυτό. Μιλάμε για όλα τα μάτς αν θες. Γιατί μιλάμε για ένα μάτς το οποίο δεν έπρεπε καν να ξεκινήσει. Έπρεπε να, να είναι ήδη υπέρ του Ηρακλέου στους τρεις βαθμοί. Ωραία. Ας τα έλεγε αυτά και στα Ολυμπιακός Πανιόνιος. Αλλά δεν βγήκε, εγώ... τότε να το πει. Δεν είναι επιχείρημα αυτό. Δεν όχι. Δεν είναι επιχείρημα αυτό. Για το κίνητρο. Εγώ λέω για το μάτς εκείνο. Είναι επιχείρημα που για το κίνητρο. Ο Ηρακλής δέχεται την ισοφάριση. Ο Κωνσταντόπουλος 4 χρόνια ήταν εξαφανισμένος. Γιατί. Και μόλις έπαιξε ο Άρης μπάλα, ναι. Θυμήθηκε τον Άρη και τον κόσμο του. Γιατί. 4 χρόνια ήταν στην UEFA με τον Κιρτζίκη να με κρατάει στη γάμα. Λοιπόν, εμένα με νοιάζει ότι το εκείνο το μάτς ακούστηκε στη Θεσσαλονίκη μία φωνή. Καλά. Γιατί και οι δύο ομάδες είναι της πόλης. Δεν είναι τουρκική ομάδα η Ηρακλής, δεν είναι αλόθρεστη. Το καθρεφτάκι. Στο κόρνερ είμαι μέσα. Ο Πολωνός, ο γκολκίπερ του Ηρακλέους, ο Γίγαντας, γυρίζει τρεις φορές και κοιτάει αυτούς που σου λατσάρουν ένα μέτρο πίσω από τα δίχτυα του. Σου λέω εγώ, για να είναι για να τον ημνήσω στο Πανιόνιος Ολυμπιακός, θα έγραψε. Αν γίνει αυτό απόψε, πάω Αστέρας Τρίπολης, είναι παντή του Αστέρα από πίσω. Τι θα πει ο Πάο ξέρεις. Ρε αγόρι μου, Πανιόνιος Ολυμπιακός. Ναι, ποιο μάτσι. Τα έγραψε, το μπουκάραν οι Ολυμπιακοί και δεν ξεκίνησε. Τα είπε. Παναγιώτη, τώρα με βάζεις με το Γιωργάτο και υπερασπίζομαι τους παοξίδες. Με το Γιωργάτο. Αυτό το Γιωργάτο. Κάνετε ορισμένοι. Με το Γιωργάτο. Υμνείτε αυτούς που 3-4 φορές το χρόνο. Ναι, που για συγκεκριμένους λόγους. Που βαράνε με τη ζώνη. 3-4 φορές το χρόνο. Μας πετάνε τα κοκαλάκια, μας υμνούν, όχι γιατί γουστάρουν τον Άρη, τον Ηρακλή Μπούφο. Γιατί δεν γουστάρουν τον ΠΑΟΚ. Σου λένε να τους ανεβάσω τους άλλους μπροστά στους άλλους. Εσύ αντίστοιχα το ίδιο γίνεται και με σένα. Α, με μένα. Υμνούν τον ΠΑΟΚ γιατί τους ενοχλεί κάτι άλλο. Μήνυμα θαλαμοφύλακα. Πιο μπιζάρ γκολ ήταν το καλαματιανό του Νάτσο. Αυτό τώρα ήταν αστείο. Εγώ γελάω, με βγάζει αστείο. Παιδιά, εσύ, να εσύ πω, είσαι ηλίθιος, γι' αυτό γελάς. Μη. Με την ηλικιότητα αυτή. Όχι τέτοια. Βυθός. Αγνώστε ότι ό,τι εντάξει την πολύ. Με την ηλικιότητα αυτή. Περίμενε, μίλα στο βυθό. Σταμάτα να πιάνεις τα καθρεφτάκια που σου δίνουν οι ηθαγενοί. Καθρέφτη. Δύο φορές το χρόνο και μια φορά το χρόνο. Θα κοιτάς τη μεγάλη εικόνα πριν να βαντάρεις κάποιους. Ποιος μιλάει για ποιον. Ποιος μιλάει για ποιον. Εγώ θέλω αγόρι να ακούω αναλύσεις. Μια τρίχα είναι. Να ξέρεις. Αγνώστε ιδιότητα. Εγώ δεν ήμουν στα φρουφρού και τα αρώματα. Mm. Με τον Ολυμπιακό φίλε και με τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ. Είχα να κάνω με γάμα εθνικές, με β' εθνικές. Τη δουλειά σου. Και εκεί φαίνεται ο δημοσιογράφος. Τη δουλειά σου. Στα φρουφρού τα αρώματα και με μισθούς από την UEFA. Έλα να στα δείξω εγώ πόσα μεγάλα θα είναι. Όπα, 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 μην μιλάς έτσι. Σαν ρεπόρτερ. Να δεις τι ωραίες αναλύσεις θα κάνω. Υπάρχει μια διαφορά. Αυτός δεν είναι ρεπόρτερ. Εσύ σαν ρεπόρτερ, όπως και ο Σταύρος ο Κόλκας, κάνετε απίστευτη δουλειά. Μην κάνετε μην απίστευτη δουλειά. Μην υμνείς χωρίς λόγο. Δεν είναι ρεπόρτερ αυτός. Εκτός να σου δίνει κανένα χαρτζιλίκι. Όχι ποτέ. Όχι τέτοια. Βυθός, αγνώστερη ιδιότητα. Λε Μάρι, να πεις τι δίνουμε. Δίνω βυθό και πες τι δίνουμε. Βυθός, χορηγός πληρώνει Κυριούλη. Αγνώστερη ιδιότητα 36 την Πολύχνη, τηλέφωνο κρατήσεων 23 10 66 23 76 με 4 βουλάκια, τσιπουράκι και 2 μεζεδάκια. Παναγιώτη, λοιπόν, φέρ' το λίγο εσύ εδώ πέρα. Ποιο, τώρα, περίμενε λίγο. Πες τι δίνουμε. Έλα, το βρήκα, το έκανα, αφού ξέρεις, στους υπολογιστές δεν παίζουμε. Καλημέρα στα όμορφα παιδιά και στον επικείμενο
YouTuber από την ασπρόμαυρη και παραθαλάσσια αξιούπολη Κιλκής. Πάμε, Παοκάρα! Φίλε στο λόγο με 151, χθες σε ανέφερα δύο φορές σε κοπέλα. Σε κοπέλα που μένει Κιλκής, αλλά καμία σχέση με Κιλκής. Κάτι κακιά μοίρα την έριξε εκεί πέρα. Λοιπόν, κάποια κοπέλα έχει στείλει ένα μήνυμα. Άρε, γάμο το πούντο. Που λέει. Και, υπάρχει και συνέχεια απλά. Ναι, ναι. Ξημερώματα. Ναι, η φίλη 074 λέει «Μαδρουγάδα ίσον αυγή, είναι χαραυγή βασικά, ξημέρωμα στα πορτογαλικά, προ, εκεί κόβεται, αν θέλεις, 074 κοπελιά, στείλε τη συνέχεια μετά το προ, αν θέλεις». Λοιπόν, πηγαίνουμε τελευταίο break για σήμερα με Σωτήρη Δασκαλάκη, δύο προσκλήσεις για Μαδρουγάδα, Παρασκευή βράδυ στο Παλατάκι του Κεφάλου του Βορρά, τρία εισιτήρια ΠΑΟΚ Λαμία και δύο εισιτήρια Άρης Προμηθεύς Πατρών στην Καλαθόσφαιρα. FM και ενώ ονοματεπώνυμο δίπλα Μαδρουγάδα ή ΠΑΟΚ ή Άρης και τα τρία αποστολή στο 54-526. Το είπαμε και στην αρχή, έτσι. Από τα παγωμένα δάση του Ευρωπαϊκού Βορρά στην καρδιά της πόλης με λιμάνι, χωρίς πλοία, χωρίς βάρκες. Μαδρουγκάντα, Παρασκευή βράδυ, δύο φορές άλλαξε ο τόπος τέλεση της συναυλίας. Πήγε στο παλατάκι του Κεφάλου του Βορρά. Δίνουμε δύο μονές προσκλησούλες με support Luke Elliot και φυσικά δίνουμε τρία εισιτηριάκια για το ΠΑΟΚ Λαμία. Έχουμε ακριβώς μέχρι στιγμής τρεις συμμετοχές. Και έχουμε και μηδέν συμμετοχές για τα δύο εισιτήρια του Άρης Προμηθέας. Καμία εντύπωση νομίζω δεν μας προκαλεί. Πρέπει να είμαστε κοντά στις 75-77 συμμετοχές για τους Μαντρουγκάντα. FM κενό, ονοματεπώνυμο, δίπλα γράφεις Μαντρουγκάντα ή ΠΑΟΚ ή Άρης ή και τα τρία αποστολή στο 54-526. Γραμμές ανοιχτές 23-10-287-888. Η Νικολέτα λέει Μαντρουγκάντα, καλή σας μέρα παιδιά, ιστερόγραφο, η συναυλία τους το Σεπτέμβριο του 2014 νομίζω ήταν σούπερ. Και είχαν και ωραίο support group. Δεν θυμάμαι το support. Αν μπορεί κάποιος να μας ενημερώσει ή αν το θυμηθείς Νικολέτα, στείλε μηνυματάκι. Τι, αν θες να το αναχρεωθείς. Ναι, καλημέρα, πάμε. Πάμε, καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα, παλικάρι μου. Θωμά Τόντον. Α, Θωμά, sorry, έλα, ρε φίλε. Έλα. Ρε Θωμά, οι πρώτες σου τρεις λέξεις είναι σαν να σε ακούω πρώτη φορά στη ζωή μου. Πάμε, Ηρακλειδέας και Λίβερπουλ. Πάμε, Θωμά μου. Λίγο για τον Καρπετόπουλο, έτσι πήρα φορμή. Ναι, αγόρι μου, είναι ψυχή μου. Εντάξει, όταν σχολιάζει τώρα η Ελλάδα, μπαίνει και το συνέστημα και το. Εντάξει, κάπως λίγο τα τελευταία χρόνια και στο ραδιόφωνο που τον ακούω όταν είμαι εκτός Θεσσαλονίκης. Ναι. Αλλά εντάξει, επειδή εγώ και ο Παραγιώτης μου τσουρώναμε χέρια δεκαετία. 90 να διαβάζουμε στο φύλαθλο, να περιμένουμε μία ώρα το μεσημέρι να θεί ο φύλαθλο να διαβάσουμε. Καλά, πέρα, και εγώ, Παναγιώτη. Και εγώ προφανώς. Ο Παναγιώτης έχει φύγει. Εντάξει, επειδή διαβάζει και φως. Εσύ. Εγώ διάβαζα μπάλα, διαβάζω. Το φως, συγγνώμη, το χθεσινό φως το είδες. Όχι, γενικά δεν υπάρχει. Μπορεί να μην παίρνει δύο εφημερίδες, δεν υπάρχει. Να παίρνει μόνο το εγώ. Φως. Εγώ έπαιρνα φύλαθλο κάθε μέρα. Θωμά, εγώ αγόραζα στη ζωή μου μέσα όρο την ημέρα 5 εφημερίδες. Okay. Ναι. Μέχρι αρχές του 90 αγόραζα 5 εφημερίδες την ημέρα. Βάζουμε τον Καρπετόπουλο, δεν είχα ακολουθήσει και σε μια εφημερίδα που είχε πάρει το Θέμος, την έβγαζε ο Μακαρίτης, που είχε κάνει μια αθλητική. Ναι. Πάμε να μιλήσουμε για άλλα πράγματα. Πάμε, όχι, άντε. Μιλάει τώρα για το φίλο του, λέει άλλο πράγμα. Λέει. Δεν λέει πάμε. Επειδή έχει ζήσει και στην Ιταλία, τουλάχιστον όταν γράφει για ιταλικό ποδόσφαιρο, τότε ήταν το νούμερο. Ωραία. Θωμά μου, παλικάρι μου, να είσαι καλά. Επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα. Καλημέρα. Ναι, Κώστας ο παδός του ΠΑΟΚ, πρώην Σοβιετική Ένωση. Πάμε, Κώστα. Εγώ πάντως όταν έβγαινε στο Λίμπερο αυτός παλιά, ναι, το άλλαζα. Καλά έκανες, μπράβο. Έβαζα τραγούδια. Μπράβο, καλά έκανες. Διότι. Τώρα να βάζεις Λίμπερο όταν βγαίνει αλλού. Τώρα τι? Τώρα να βάζεις Λίμπερο όταν βγαίνει αλλού. Όταν βγαίνει αλλού. Όχι, όχι, δεν είναι. Εγώ ακούω. Άμα τον ξαναβγάζετε, θα ακούγα τραγούδι κανένα τέταρτο. Εντάξει. Διότι δεν με εκπροσωπεί ούτε τα λεγόμενά του, ούτε αυτά που εκπροσωπούσε τόσα χρόνια που μας κορόιδευαν και αυτός μας έλεγε να πούμε άλλα. Δηλαδή, ας πούμε, διαβάζεις τις αναλύσεις του που έχει κάνει για τη Λίβερπουλ φέτος, για Μπαρτσελώνα, για Ρεάλ Μαδρίτης, για το παγκόσμιο κύπελο. Να για τον Άρη, τον Πάκη, τον Ερακλή, τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Και όχι για ένα δημοσιογράφο. Πάμε. Εγώ για αυτά μιλάω. Τόση ώρα μάγκα τον κάνει. Εγώ για αυτά μιλάω. Εγώ για αυτά μιλάω. Black commercial is the best commercial. Πάμε καλύτερα. Πάμε. Παρακαλώ, πες Κώστα. Δεν μετράμε μόνο τι έγραφε για τη Λίβερπουλ, γράφουμε τι έγραφε για το ελληνικό πρωτάθλημα. Το τι γινόταν στην ΕΠΟ, το τι γινόταν με τη διαιτησία που μας έβγαζε εμάς χαζούς και έλεγε ότι όλα είναι καλά, εσείς είστε στραβά αρμενίζετε. Μη μου λες τώρα Μάρια, δεν είμαστε και τίποτα μπούφι. Ωραία, πάμε κάτι άλλο. Καλά λέει τώρα. Ωραία, πάμε κάτι άλλο. Καλά λέει ο Χρήστος. Πάμε άλλο αν θες. Αν θες κάτι άλλο. Αλλά αν όχι. Άλλο είναι να γλεντήσουμε το Ασλαμά κάθε μέρα. Να κλαις, αυτό να ναι. Κλαις και λες ψέματα επίσης. Τι άλλο λες. Τι ψέμα είπε. Πες. Που είπες ότι η United φέτος παίζει καλύτερη μπάλα από τη Liverpool. Λες ψέματα. Είπες, εγώ είμαι United. Τι είπα, άκουσες. Οι Wolves.
Η Γουλφς είπα. Η Γουλφς παίζει πολύ πιο όμορφη μπάλα από τη Λίβερπουλ. Το λένε όλοι. Ψέματα, όλοι το λένε. Εγώ το λέω μόνο. Ποιοι είναι όλοι που το λένε. Εγώ το λέω μόνο. Σωστό είπε. Ο Καρπετόπουλος της Αγγλίας. Αγόρι μου, το κύπελο και κύπελο και πρωτάθλημα σε έκανε κουτό. Και ευρωπαϊκό. Κουτό σε έκανε η Γουλφς. Τα είδε στα μάτς. Ποιος είναι αυτός. Ο Γαλανός. Ο πρόεδρος του Ηρακλή. Ο Γαλανός. Πανηγυρίζει το κύπελο του Άρη στην Προύσα. Ναι, περίμενε. Εσύ κόλλησα. Το μικρό του πώς είναι Γιώργο. Κόλλησα. Γιώργος. Γιώργος. Το ξέρω, Αργιανάκη. Το ξέρω τον Γιώργο από 15 ετών. Τι έχει πει. Τι έχει πει. Έστειλα χθες μήνυμα στο Ζαγόρα για το τι λέει, είπε ο Γιώργος ο Αργιανός, ναι, ότι ο Καρυπίδης έκανε επαφή με τον Ρέμο. Πολύ καλή κίνηση. Θα είναι σημαντικό και να μην μπει στη διοίκηση ο Ρέμος. Ναι. Με τις γνωριμίες μόνο που έχει, ναι, με τους Άραβες που γνωρίζει στη Μύκονο, να τους βάλει στον Άρη. Σωστά. Και στέλνω μήνυμα στο Ζαγόρα. Δηλαδή θα γίνει ο Γαλανός του Ηρακλή. Και το λέει ο Ζαγόρα και λέει μπράβο, έτσι, αυτό θα γίνει. Τι είχε πει ο Γαλανός. Και ανατρίχιασα. Τι δήλωση είχε κάνει. Τι είχε κάνει. Ζω για να μπω στο παλέ ως πρόεδρος του Ηρακλή και 5.000 Αριανοί να μου βρίζουνε. Πάμε στη γραμμή, καλημέρα. Το έχει κάνει, έχει κάνει δήλωση. Το έχει πει ο Γιώργος. Ναι. Μάλιστα. Όταν ανέλαβε τον Άρη. Μου το είπαν. Ήταν μου το είπαν ή το έχει πει. Ήταν μπροστά. Δύο Αριανοί δεν το πιστεύω. Είναι και ένας Ηρακλειδέας. Δεν το πιστεύω, είναι Αριανάκη. Μα το είπε για τον Τζόου, κατάλαβες. Δεν σαφώς το πιστεύω. Ότι και... το είπε. Δεν το είπε ποτέ. Τώρα ότι είναι ο Γιώργος Αριανός εννοείται. Το ξέρω από 13 ετών, το ξέρω σου λέω. Από 13 ετών το ξέρω. Πιο μεγάλο τον Γιώργο. Δεν τα έλεγε αυτό όταν ανέλαβε τον Ηρακλή όμως. Πάμε παρακάτω. Κότα και εσύ. Δεν μου λες να τον βρίσω τώρα, ναι ή όχι. Γιατί να βρεις τον Γιώργο. Ολόκληρο θέμα έκανα. Τον Γιώργο δεν τον βρίζεις. Πώς αντέδρασα όταν με ειδοποιήσαν ή ήμουνα στην παραλία. Σε διακοπές και μου το είπανε. Μονίμως στην παραλία είσαι. Νόμιζα ότι ανέλαβε ο Νίκος ο Γαλανός ο ηθοποιός. Μου λένε ο Γαλανός ρε εσύ. Λέω ο Γαλανός ο Αριανός. Ο ηθοποιός. Δεν είπα ακριβώς Αριανός, κάτι άλλο είπα. Ναι. Μου λένε ναι. Και είμαι λιπόθυμος στην παραλία κάτω. Μετά όμως τον υμνούσες. Εννοείται. Γιατί. Εννοείται γιατί έριξε χρήμα ο Γαλανός στον Ηρακλή. Καλημέρα γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, αδερφέ. Όνομα και ομάδα υποστηρίξεις. Αργύρης Ηρακλής. Αργύρης, ο παδός του Ηρακλέως. Πες στον Ηρακλειδέα τώρα και τον Γαλανό. Σε ακρούν. Μάριε, θα συστηνοχωρήσω λίγο. Θα γίνω λίγο κουραστικός πάνω στον καθέμα του Καρπετόπουλου. Άντο, ναι, πάμε. Λοιπόν, θα σου θυμίσω το τα πιο ωραία άρθρα, τα πιο ωραία άρθρα. Τελευταία 15 χρόνια για Ηρακλή. Έχει γράψει ένα ο Αλέξης Πυρόπουλος, συγκλονιστικό, στην εφημερίδα που έκλεισε, που έτσισε μόνο 5 μήνες, 6 πόσο έκλεισε. Πώς να έζησες με τέτοιους μισθούς. Και καμιά 3-4 ο Καρπετόπουλος. Συνέχισε. Το καλοκαίρι του 2011, το μαύρο καλοκαίρι, που όλοι θυμόμαστε. Ένα από τα τρία μαύρα, ναι. Ο Καρπετόπουλος έγραψε μετά τη δημοσίευση των συνομιλιών, των ραδιοφωνικών συνομιλιών. Δεν σε θέλει κανείς, φίλε Ηρακλειδέα. Δεν σε θέλει κανείς. Ξαναπάρε. Επόμενη γραμμή, καλημέρα. Μουσική Χρήστο. Παιδιά, για να μην γίνει παρεξήγηση. Για να μην γίνει καμιά παρεξήγηση με φίλους και φίλες, έτσι. Έχουμε μαντρουγκάτα καμιά 80-85 συμμετοχές. Να πω κάτι. Μου έχουν ζητήσει για το live αυτό προσκλήσεις μόνο στη γειτονιά. Μόνο στη γειτονιά 30 γνωστοί και φίλοι. Διάβασε 472. Εντάξει, αλλά. Δεν διαβάζω εγώ, σε σέβομαι. Για διάβαστο εσύ. Αυτός που το διαβάζει, αυτό εδώ που κάνει λέγεται ελιτισμός. Λέγεται ελιτισμός. Θα το διαβάσω γιατί το live αυτό δεν έχει ανάγκη. Θα το διαβάσω. Για διάβασε το. Τον 472 τον Αριανό τον λατρεύω. Τον αγαπώ, τον έχω ημνήσει από εδώ, ούτε αδερφός μου. Πες τι λέει όμως. Έχω δει τους Μαντρουγκάντα την πρώτη φορά που έπαιξαν εδώ, στο κλαμπ του Μήλου. Ήμουνα κι εγώ. Ακόμη θυμάμαι το πόσο χάλια ήταν. Όχι, δεν το λες έτσι. Διαφωνώ. Όχι, δεν το διαφωνώ. Όχι, δεν το πεις στο μήνυμα. Διαφωνώ. Ακόμα θυμάμαι το πόσο χάλια ήταν. Έτσι θα το διαβάζεις. Μην έχετε μεγάλες προσδοκίες από το Μην live. Μην έχετε μεγάλες προσδοκίες. Λέει ο 472 ο αυτίκος μάρτυρας. Ήμουν κι εγώ εκεί. Αν ήταν κάτι για ήμουν κι εγώ. Αν χάλια ήταν δεν ήταν. Ή αν έστελε κανένα ο Κούτρας 4 θαλαμοφύλακας κανένα μήνυμα κατά του Άρη, έτσι θα το διάβαζες. Κότα. Ήμουν εκεί. Ήμουν εκεί. Ήταν μια χαρά live. Μια χαρά χάλια. Δεν το βάζω στα 10 κορυφαία που έχω δει στην πόλη μας, ας πούμε. Είναι καλή τώρα η Μαντρουγκάντα, εγώ που δεν ξέρω. Είναι μπαντάρα καλή. Είναι μπαντάρα. Μπαντάρα. Απλά ξέρεις τι γίνει. Ναι. Είναι αυτό με τη Θεσσαλονίκη. Κοίταξε, βλέπω από τη συμμετοχή. Ναι. Εγώ δεν τους ξέρω. Θα έχει. Γιατί δεν είμαι σχετικός με το αντικείμενο. Παλικάρι. Αλλά βλέπω ότι από τη συμμετοχή. Δεν είναι κριτήριο βέβαια αυτό. Όχι είναι. Καλά, όταν έχει τώρα έχουμε 100 μηνύματα για τους Μαντρουγκάντα, πάει να πει ότι. Θα σου πω τι έχει γίνει. 100 άνθρωποι. Άρα πρόσεχε. Ναι. Η αναγωγή είναι ότι
5.000 αυτή τη στιγμή ακούνε και τους γουστάρουν. Όταν 100 στέλνουν μήνυμα. Απλά Χρήστα, θα σου πω τι έχει γίνει. Οι 2.500 πάνε για τους Ματρουγκάντα. Οι υπόλοιποι το έχουν νομίζω αντιμετωπίσει και αυτό λέγαμε χθες στον Τζο που πουλάει τα εισιτήρια και γίνεται χαμός, έχει πάθει σοκ. Μου λέει μπαίνουν άτομα που τα βλέπω πρώτη φορά στη ζωή μου. Πού θα γίνει το αυτό? Άλλαξε δύο φορές, έγινε sold out σε μια μισή μέρα στο Principal, έγινε sold out σε τρεις μέρες σε μεγάλο περίπτωρο συνέκθεση και τώρα γίνεται στο κλειστό του ΠΑΟΚ, το ιδιόκτητο. Πρώτον, είναι κρατικό το γήπεδο το οποίο αναφέρεσαι. Και δεύτερον και κυριότερο, ο μόνος τρόπος για να κάνει sold out το συγκεκριμένο γήπεδο είναι με συναυλία. Πάει για sold out εκεί. Πάει και εκεί για sold out. Μόνο με συναυλίες. Μέχρι χθες νομίζω. Νορβηγών. Ότι, ναι, μέχρι χθες έχει δώσει 5-800 κάτι. Ούτε ο Ρουβάς δεν έκανε sold out εκεί. Μέχρι χθες έχει δώσει 5-800 κάτι. Ο μόνος τρόπος για να κάνει sold out είναι να πηγαίνει ή ο Άρης ή η Μαντρουγκάντα. Πάμε παρακάτω. Και ο Ηρακλής στο Βόλεϊ Final Four, μέσα ήμουνα. Εκείνο έτσι είναι διοργάνω Final Four. Καλά, ναι. Ήμουν ο ένας πάνω στον άλλον. Δεν είναι γηπεδούχος με έναν, είναι Final Four. Πήγα δύο ώρες πιο μπροστά για να κρεμάσω αμερικάνικες σημαίες. Εκεί που λέγανε ότι ήταν 10.000 ενώ χωράει 8. Αυτό λες, αυτό το γήπεδο λες. Ναι. Εντάξει, ωραία. Ναι. Χρήστο, ξέρεις τι έγινε εκεί πέρα, ε. Είμαι με την αμερικάνικη σημαία και περνάω μπροστά από τον Ρώσο, τον κεντρικό το τέρας, ρε, που είχαν, το θυμάσαι? 2-11 ντουλάπα με πόδια. Και μόλις πλησιάζω, ξέρεις, βάζω την αμερικάνικη λίγο τη σημαία μέσα. Δώσε τους χορηγούς να πούμε. Μην γίνει κανένα σκηνικό. Γιατί ξεχάσαμε. Δώσε μόνο αυτοί οι δύο μετά, αλλά το έχουμε πει. Ωραία. Μόνο αυτοί οι δύο μείνανε. Ναι. Ωραία. Γραμμή, καλημέρα. Γραμμή, γραμμή. Καλημέρα. Γραμμή. Καλημέρα, αδερφέ. Ναι. Ναι, παιδιά, έπειτα γραμμή προηγούμενη. Πάμε, Αργύρης. Πες Αργύρη την αλήθεια. Ο Ηρακλειδέας, πάμε, λοιπόν, Αργύρη. Ναι. Το 2011 το καλοκαίρι, ναι, σε άρθρο του στη Sport Day, ναι, θα το έχω διαβάσει προφανώς. Το έχω διαβάσει προφανώς, ναι. Προσπαθούσε να δικαιολογήσει τα αδικαιολόγητα, λέγοντας, ναι, ότι, ναι, δεν νομίζω ο Αχιλλέας να εννοούσε αυτό ακριβώς, ότι πρέπει να πέσει ο Ηρακλής. Θυμάστε την συνομιλία που βγήκε στον αέρα. Και με το Ζαγοράκι. Μπράβο. Με το Ζαγοράκι, ναι. Ο Αχιλλέας εννοούσε προφανώς κάτι άλλο και έκανε πλάκα. Πρόσεξε, ο Αχιλλέας, ναι, δεν θα το έκανε ποτέ αυτό για δικιά σου ομάδα. Ούτε για τον Άρη, ούτε για τον ΠΑΟΚ. Ναι. Σε στενοχωρώ με αυτά που λέω. Όχι ο Αχιλλέας, ξέρω... ο Αντώνης να πεις. Τι πράγμα? Παιδιά, ο Αντώνης, ναι, είναι κλασική περίπτωση Αθηναίου που ημνεί ανάλογα με τις παριστάσεις παροδικά και το παίρνει εδώ ο Αργιανός και ο Ηρακλής. Ω, γράψαν υπέρ του Ηράρη και του Ηρακλή. Και τις υπόλοιπες 363 μέρες, δυστυχώς, να μην πω τι γίνεται. Ο Χρήστανθος έχει δίκιο. Δυστυχώς ο Χρήστανθος έχει δίκιο. Αργύρι, και το παίρνουμε εδώ εμείς οι Αργιανείς. Το είδα πρόσφατα για τον Άρη. Δυστυχώς. Πριν από 15 μέρες έκανε ένα κείμενο για τον Άρη. Ο Άρης και ο Κόρ και μου λέγανε οι Αργιανοί. Δες τι έγραψε ο Καρπετόπουλος. Τις υπόλοιπες μέρες, όταν ο Άρης αδικούντανε από τον Κυρτζίκη και τον κρατούσε στη Γάμα Εθνική, έκανε ένα άρθρο παρέμβαση να πει ρε Κυρτζίκη. Τι κάνεις, ναι, τίποτα. Δυστυχώς, τίποτα τότε. Δυστυχώς, δικαιώνω τον Ζαγόρας που αναρωτιέται, ναι, μιλάω σπαστά ελληνικά. Ναι, μιλάς σπαστά. Εγώ δεν με ενδιαφέρουν τα άρθρα αυτά. Αυτό αν το έγραψε, που δεν το θυμάμαι, ναι, σε πιστεύω όμως, σε πιστεύω. Απλά όλο μάλλον δεν το, ή δεν το διάβασα. Μαζί σου είμαι, παλικάρι μου, Μαρία, σε πιστεύω. Ναι, ναι, ναι. Αν θέλει ένας Αθηναίος δημοσιογράφος. Εμένα με ενδιαφέρουν τα άλλα άρθρα του. Να τον υμνήσω όταν θα ξεφωνίζει. Τα καθαρά. Την ΕΠΟ σε τέτοια θέματα. Τα καθαρά, όταν θα δώσει μάχη για τα τον καθαρά Άρη. Αγωνιστικά. Συμφωνώ. Αυτά καθαρά με ενδιαφέρουν. Εμένα με ενδιαφέρει ότι μετά το Ολυμπιακό, Γιουβέντους, ναι, Ολυμπιακός 7-0, ναι, ήταν ο μόνος, που παρατήρησε και έγραψε και ανέλησε ότι ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο έκανε, ναι, πόσα φάουλ. Γιουβέντους Ολυμπιακός. Πόσα φάουλ έκανε ο Ολυμπιακός? Δεν θυμάμαι. Το θυμάσαι το μάτς? Μαχητική δημοσιογραφία είναι αυτή. Πόσα φάουλ έκανε ο Ολυμπιακός, που να θυμάμαι. Τι σχέση έχει αυτό τώρα? Μηδέν φάουλ. Το παρατήρησε μόνο αυτός. Ξαναείδε όλο το ημίχρονο και είδε ότι ο Ολυμπιακός δεν έκανε κανένα φάουλ. Όλοι οι άλλοι, ο Ολυμπιακός τρώει 7. Το αγωνιστικό είναι ο Φερετζές της δημοσιογραφίας. Άκουσε με λίγο. Όπω τι... για να μην τρώω. Θα το κάνω μπλουζάκι πόδες αυτό. Θα το κάνω μπλουζάκι. Πάω τώρα να κάνω μπλουζάκι παραγγελία. Τώρα πάνε στο πληρώσω κούτρα. Αγωνιστικά και ποδοσφαιρικά. Από τα λεφτά σου που έπαιρνε από το Λίμπερο. Έχει πολλές γνώσεις. Εμένα όμως, όταν πάνε να μου καταστρέψουν τη ζωή, γιατί καταστροφή τη ζωή του Ηρακλή επρόκειτο το 2011. Έγραψε, άρθρο παρέμβαση έκανε τότε. Δεν μιλάς, κύριε Καρπετόπουλε, δεν βγάζεις κιχ για όλα αυτά. Λυπάμαι. Δεν με νοιάζει, δεν το διαβάζω σε αυτά. Δεν τον διαβάζω σε αυτά. Αυτό σημαίνει ότι είναι κατευθυνόμενος. Διαβάζω Γιώργο Ματζιούκη σε αυτά. Είναι κατευθυνόμενος. Δεν τον διαβάζω σε αυτά. Ξέρω που τον διαβάζω. Μα δεν γράφει για αυτά. Ξέρω που τον διαβάζω. Ωραία. Να είσαι καλά. Έγινε, Αργύρη.
Να σε καλά. Φιλιά. Yeah. Με μεγάλη μας χαρά είναι ο τέταρτος της Αγγλίας που βγαίνει τελευταίες δεκαμέρες. Και κακώς το προσωποποιούμε στον Καρπετόπουλο, τώρα αναφέρθηκες εσύ. Mm. Γενικότερα εγώ λέω για όλους τους συναδέλφους εκεί από την Αθήνα, mm. μαχητι... να δώσουν μία μάχη mm. για το δίκαιο ρε φίλε. Mm. Για τον Άρη και τον Ηρακλή ποτέ. Στα καλά ύμνη. Στα καλά ύμνη. Έχει ανάγκη ο Αριανός τώρα να διαβάσει ότι ο Λάρσον είναι παικταράς, δεν τον βλέπει. Το άρθρο που έγραψε. Μετά από εκείνο το Λάρισα Άρης 1-1 με Γκυγέρμα Όγιος, 1-1 δεν λύγει. Που είναι το μάτς για 1-3. Και λίγη 1-1. Την προηγούμενη χρονιά στη Β' Εθνική που ήταν. Όλοι γράψανε. Ήτανε, αυτό που έχει γράψει αυτό και η ανάλυση που έκανε χρονιά. Δεν λέγεται. Να σου πω γιατί ήταν την προηγούμενη χρονιά στη Β' Εθνική. Και έγραφε υπέρ του Άρη. Γιατί? Γιατί είναι κολλητός του Αναστόπουλου. Ναι, όντως αυτό είναι. Ναι. Ωραία, μικρή χώρα είμαστε, ρε φίλε. Η Ελλάδα είναι ένα μεγάλο χωριό, είναι η Ελλάδα. Όλοι γνωριζόμαστε. Τη Θωμαρίτα την ξέρω, την γνωρίζεις. Πήγε με απόσπαση στο Υπουργείο του Μπόλαρη. Συγγνώμη, ρε παιδιά. Δηλαδή, επειδή είναι αριστερός ο Μπόλαρης, πρέπει να έχει άσχημη γραμματέα. Από πού το γράφει αυτό? Δεν το κατάλαβα αυτό. Επειδή είναι ο κύριος Μπόλαρης αριστερός, πρέπει να έχει άσχημη γραμματέα. Ο Μπόλαρης είναι αριστερός. Τι, στο Πασόκ δεν ήταν? Το Πασόκ είναι αριστερό. Α, Πασόκ, sorry. Ναι, ναι, αυτό και το ο ΣΥΡΙΖΑ εντάξει. Τώρα λέμε. Ναι, έχεις ναι. Δίκιο. Είναι όλο το Πασόκ το παλιό και τους λέτε αριστερούς για να. Έχεις δίκιο, ναι. Ναι. Τι ωραίες πάσες σου βγάζω, ρε φίλε. Είμαι ο Γκάζα και είσαι ο Λίνεκερ. Πες μου λίγο, το αεροδρόμιο της Μίκρας. Ναι. Είναι στη Μίκρα. Εγώ ξέρω ότι 35 χρόνια το λέγαμε στη Μίκρα. Στη Μίκρα. Πετάω από τη Μίκρα. Κάνα και ποζεριές κάτω. Το αεροδρόμιο της Μίκρας. Επιχειρηματίες είναι της στη Μίκρα. Υπάρχει μια οριοθετημένη περιοχή που λέγεται Μίκρα. Ποιος πώς ξέρει, λέγεται ακριβώς. Πώς λέγεται Καρδία. Χρήστο. Είναι στη Μίκρα. Έχω βάλει ερώτημα θέμα σε εκπομπή όταν είμαι στο Μετρόπολης. Ποιο είναι το όριο άνω κάτω Ηλιούπολη? Ξέρεις τι έγινε, ξύλο έπεσε. Μην αλλάζεις το θέμα. Μαλώσανε το 30 Ηλιουπολίτες. Είναι στη Μίκρα. Δεν ξέρω που φτάνει το όριο της Μίκρας. Θα μου πεις τώρα ο άλλος μπέρδεψε τη Λέσβο με τη Μυτιλίνη. Ναι. Δεν είναι καθηγητής γεωγραφίας, πρωθυπουργός είναι. Τι? Δεν είναι καθηγητής γεωγραφίας, πρωθυπουργός είναι. Πάρτα. Αυτό τα πήραμε όλοι, ναι. Αυτό παίρνουμε. Ότι αυτός είναι πρωθυπουργός. Αυτός που ήταν με τα μνημόνια, τα άσκησε. Τα άσκησε τα μνημόνια τελικά. Ένφια πλήρωσες? Όχι, σκίστηκε. Ένφια φέτος πλήρωσα μείον 48%. Συνέχισε. Α, ωραία. Ωραία. Είπε κάτι ο Κόλκας. Το ότι πληρώνεις λιγότερο. Δεν με πιάνει πουθενά ο ΣΥΡΙΖΑ. Το ότι πληρώνεις λιγότερο για το ενίκιο σου. Το είπε ο Κόλκας, τον ημινήσει. Το ενίκιο σου που πληρώνεις λιγότερο ενίκιο στο σπίτι σου είναι καλό. Ωραία. Ναι. Και η Leeds United πληρώνει το Elland Road για την τιμωρία τη 17 εγώ χρόνια. Εγώ προτιμώ όμως αντί να τα δίνω στον Τσίπρα, να τα, να τα πάω στο Fiat Κουματζιά, μπράβο, να πάρω το μπράβο, 500X άτοκα και δωρεάν το αυτόματο κυβότιο Fiat 500X. Και αν είσαι επαγγελματίας, ιδανικό επαγγελματικό αυτοκίνητο εντελώς άτοκα θα πάρω. Δηλαδή πιο ντόμπλο και φιωρίνο. Όχι μόνο δηλαδή το Fiat 500X και το ντόμπλο. Και το Φιωρίνο, 2310-753000 ή 7530-00, Fiat Κουμαντζιάς. Ο Θωμάς ο Ηρακλειδέας ο Στόντον στέλνει μήνυμα, συμφωνεί με τον Χρύσαθο για τον Φερετζέ της δημοσιογραφίας που είπε. Τον ρεπόρτερ σίγουρα είναι ο Φερετζές, πες τον Χρύσανθο, των γραφείων τύπου των ΠΑΕ που δεν κράζουν ποτέ και τα βάζουν όλα κάτω από το χαλάκι. Καλημέρα, καλά Χριστούγεννα. Γι' αυτό είναι, ναι. Καλημέρα, καλά Χριστούγεννα. Είναι το αγωνιστικό. Πάντα θα μιλάω. Εμείς μιλάμε για το αγωνιστικό. Όχι. Και όλοι πουλάνε εκδούλευση. Στον Ολυμπιακό και στον Παναθηναϊκό μπορεί να μιλάς. Για να μπουν στα γραφεία των ΠΑΕ. Γιατί αυτή τη στιγμή όχι, ότι λέει, δεν κυνηγάνε πολλοί να μπουν να γίνουν γραφείο τύπου τη ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Λάθος. Για τον ΠΑΟΚ ναι, γιατί υπάρχουν λεφτά. Για τον Άρη όμως και τον Ηρακλή, τα γραφεία τύπου σε ενημερώνω ότι δεν πήρανε ούτε ευρώ παραπάνω. Συμφωνώ. Και το ξέρω προσωπικά. Στον Ηρακλή τα παιδιά. Από το μισθό του δημοσιογράφου τον αντίστοιχο. Κάποια στιγμή βάλανε λεφτά για στυλό και διορθωτικά στον Ηρακλή. Στον ΠΑΟΚ υπάρχουν δυνατότητες. Στον Άρη και στον Ηρακλή δεν υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες. Τι θες, δε καθυστερημένε εσύ. Τι θες. Είσαι χαζός, είσαι βλαμμένος κάθε φορά που κάνω εκπομπή. Έρχεσαι απ' έξω και δείχνεις το ρολόι. Σε είπε καθυστερημένο, χαζό και ανόητο. Το επίθετο το έχει, πες. Όσοι είστε με αυτό το επίθετο, δεν έχετε κάποια προβλήματα. Όντως. Όσοι είστε Παπαδόπουλοι και ΠΑΟΚ. Χρήσατε, βάλε μηνύματα ρε παλικάρι, να κλείνουμε. Να και Παπαδόπουλοι και ΠΑΟΚ. Ναι. Βάλε μηνύματα ρε παλικάρι. Πες εδώ για να πες εδώ, αυτό, για να βάλω μηνύματα εγώ. Ψητοπολείο, μπες στο ψητό. Ουέ και αλίμονο να έλειπε σήμερα. Πολύ απλά. The best burger in town. Τώρα με μια πολύ δυνατή προσφορά για το σαλόνι μας. Κάθε Δευτέρα έχουμε ένα συν ένα μπέργκερ μόνο για το σαλόνι. Μεγάλου Αλεξάνδρου 16 Σταυρούπολη. Ναι. Τελεφούνκεν. Ψητοπολείο, μπες στο ψητό. 2310, δώσε λίγη προσοχή. 60-22-20. Θα το πω άλλη μια φορά. Ναι. 2310-60-22-20. Και επειδή είναι 40, και φαλάφελ μπέργκερ έχω, και βέτζι μπέργκερ έχω,
Και καβούρι μπέργκερ έχω και άλλα μπέργκερ έχω νηστίσιμα για να γίνεις μάγκας, να μην πάρεις αμαρτίες εσύ αμαρτωλέ. Οι δύο που στείλατε Άρη κερδίζετε το εισιτηριάκι για το Άρης Προμηθέα. Οι υπόλοιποι 97 για... που στείλατε Μαντρουγκάντα δεν θα πάρετε τίποτα. Ζαγοράς. Από Άρης Προμηθέας. Πάμε γραμμή, καλημέρα. Ποιος είναι, καλημέρα. Έλα. Ο Καρπετόπουλος. Καλημέρα. Έλα. Ναι, ναι κύριε Καρπετόπουλε. Ναι. Καλά, έχετε γραμμή και μιλάτε μεταξύ σας. Τι γίνεται? Πώς δεν γίνεται? Φίλε, πες λοιπόν, όνομα, έχεις ένα λεπτό. Έχω, γιατί έχουμε πιέσει. Πώς να μην έχω ένα λεπτό αφού. Ναι, πάμε. Όνομα και ομάδα. Όνομα και ομάδα. Πρώτα, ο Χρήστοφος χθες είχε μια ωραία εκπομπή με τον Παπαδόπουλο και λέγανε τους βαθμούς. Και να πω κάτι σε αυτό. Ναι. Πολύ σωστές παρατηρήσεις είπανε. Ναι. Φαίνεται από τους βαθμούς ότι η ομάδα μας φέτος μπορεί να κάνει και την καλύτερη της χρονιά τα τελευταία 20 χρόνια. Αφού είναι χάλια οι άλλοι, ναι. Από το 2000 που θεσμοθετήθηκαν οι 16 ομάδες, το 2002-2003 μόνο είχαμε 51 βαθμούς. Ναι. Και το 8-9-10 κάπου εκεί είχαμε 47. 50. Φέτος μπορούμε να τα ξεπεράσουμε. Ναι. Ωραίο. Και είναι αυτό και μόνο, αν πάμε 50-51-52, δείχνει ότι η ομάδα μας πάει... Θα είναι μια φοβερή χρονιά. Δείχνει πόσο χάλια είναι όλοι οι άλλοι. Ωραίο. Έγινε παλικάρι μου. Αριανάκι μου. Και τελευταίο. Ναι. Κουράγιο πάλι από τη Γούλφ. Τι σφαλιάρα ήταν αυτή η αγόρα μου. Δεν παλιάρα. Δεν παιδιά. Παιδιά. 24 Απρίλη να μιλήσουμε, ρε παιδιά. Τι ήταν αυτό. Σημείωσε την ημέρα. Θα σας μείνει κουσούρ, θα την ψάχνετε. Ρε εσύ. Θα σας αρέσει. Θα την ψάχνετε συνεχώς. Η Γουλβερχάμπτον. Ρε εσύ απέκλεισαν το κήπεδο αυτή. Καλά, καλαμπούρισε κανένα στο κήπεδο. Το μάτς το βλέπες. Καλαμπούρισε κανένα φέτος αυτή σε δύο μάτς. Πλάκα μου κάνεις. Α, με τρελάνεις. Να σε καλά, Αριανάκη μου. Σε φιλιά, σε αγαπώ. Κλείσε. Η Αλισάβετ λέει και να μην ρωτήσει να μην παρασκευή. Καλημέρα, λέει, να σε καλά, Αλισάβετ, θα του λέω που γελάει. Η Ιωάννα μας λέει καλημέρα το ίδιο και ο Γιάννης. Να είστε καλά. Ο Καρπετόπουλος κάνει κυρίως δημόσιες σχέσεις. Πραγματικός αρθρογράφος ήταν ο Ηλίας Μπαζίνας. Ρε φίλε, του έχω στείλει δύο επιστολές, μου είχε απαντήσει. Με Μπαζίνα μιλούσε και στο τηλέφωνο. Θεός χωρέστον. Τεράστιο Ηλίας Μπαζίνας. Όλοι οι άλλοι μπροστά του είναι οδοντόκρεμες. Είμαι μαζί σου 4-7-2. Είμαι μαζί σου. Πες. Τι είναι αυτό? Τι έβαλες δε? Α, Wolves. Wolves. Νικητές Μαντρουγκάντα. Νικητές για ΠΑΟΚ. Πάμε στα λίγα. ΠΑΟΚ πρώτα. Στείλανε 5 άτομα. Νικητές είναι οι Κώστας Τζιάρος, Φίλιππος Παπαφιλίππου και Στεφανίδης Πολυχρόνης. Κώστας Τζιάρος, Φίλιππος Παπαφιλίππου, Στεφανίδης Πολυχρόνης για ΠΑΟΚ Λαμία. The wolf on the chest. Oh. Oh, σε καρέκλα, σε remix. Καλημερίζουμε Ρόμπερ Πλάντ. Νομίζω ακόμη είναι αντιπρόεδρος, στη Wolves. Ακόμη είναι αντιναι. Άρρωστος Wolves. Πορτοκαλί αίμα. Άρρωστος. Λοιπόν, Μαντρουγκάντα. Είχαμε 92 συμμετοχές. Δυστυχώς δεν πιάσαμε την κατοστάρα. Νικητές είναι η κυρία Ειρήνη Αργυρού. Τελειώνει σε 0-0-0. Κυρία. Α, Ειρήνη Αργυρού. Έχει με τον Αργυρό τραγουδιστή. 0-0-0. Και ο Γιάννης, ο κύριος Γιάννης Παλιούρας ή Παλιούρας, ζητώ συγγνώμη, τελειώνει σε 8.50. Γιάννης Παλιούρας ή Παλιούρας ή Παλιούρας, ρε φίλε, τελειώνει σε 8.50. Ωραία. Είναι μονές προσκλήσεις, ναι. Πηγαίνετε κατευθείαν στο παλατάκι του ΠΑΟΚ. Για ΠΑΟΚ και Άρη θα επικοινωνήσεις μαζί σας η Μαριλής, έτσι. Πάμε. Παιδιά, ένα ευχαριστώ τεράστιο από καρδιάς, προσωπικά εγώ, για την απίστευτη μηνυματική συμμετοχή του Μαντρουγκάντα. Αύριο προσκλήσεις, χαμήλωσε το λίγο Βρένακο. Αύριο προσκλήσεις για την παραστασάρα ο Φεγγίτης με τον Θεό Δημήτρη Καταληφό στο Κολοσσέον. Απόψε η πρεμιέρα η οποία πάει για sold out, έτσι. Σπουδαία παράσταση πραγματικά. Από εμάς, το Σωτήρας Καλά και το Χρήστο Κιώση και τους Γουλφς να έχετε μία bloody rocking day. 7 ΠΑΟΚ Λαμία, Αστέρας Τρίπολης, Αστήρ Τρυπόλεως, 9.30 ΑΕΚ Λαμία. Και 11 Άρης Εργοτέλης. Άντε γεια. Και 11 Άρης Εργοτέλης. Άρης Ρουτέλης, 11 η ώρα. Εγώ πάω για να χτυπήσω κανένα καλό φαγητάκι στο Πιπερών Γεωργίου Παπανδρέου 25. Χθες έφαγα ονειρικές σουπιές με κρυθαράκι, Χρήστο. Ονειρικές σουπιές. Ζωγραφίζει το Πιπερών, παιδιά. Όσοι κινείστε ανατολικά και ειδικά κοντά στην πρώην Ανθέων, Γεωργίου Παπανδρέου 25, εγκληματίτε σε βάρος της κοινωνίας αν δεν χτυπήσετε Πιπερών. Και το εννοώ. Αδέρφια, αύριο με το καλό. Εγώ πάω να διαβάσω για Παναγιώτη Κελεσίδη στο υπέροχο χθεσινό φως. Χρήστο, θα πάθεις πλάκα. Τι ένθετο έχει. Θα πάθεις πλάκα. Χρονιά 1972.
και Παναγιώτη Κελεσίδη αγκαλιά με ποιον goalkeeper που έφυγε πρόσφατα. Πέθανε πρόσφατα, τον ξέρει όλος ο κόσμος, τον ήξερε. Gordon Banks. Και του είπε, είσαι καλός εσύ που παίζεις στον Ολυμπιακό. Λέει, εντάξει.